Καλώς ήρθατε, καλώς ήρθατε, 100% καταπληκτικό της χορχοποιημένο καπεσούριδες, ζουμουσάδες, ζουμουσίτες και ζουμουσάκια, αθλητήρι και αθλητήρες καντουδόθε. Πάμε και σήμερα για 2 ώρες ραδιοψυχοθεραπεία και αντιψυχοπλακωτισμό. Λέμε, πάμε να τα κάνουμε όλα γιάχμα, να κάνουμε κλειστή τρίπλα στενοχώρια, να περάσουμε την μπάλα κάτω από δέση μελαγχολίας και να κάνουμε και σήμερα μία αγνή, μία αυθεντικά ζουμουσάδα. Χρόνια πολλά στην Ελλάδα μας, χρόνια πολλά στην πατρίδα μας. Χρόνια πολλά σε όλους τους Έλληνες απανταχού, όπου και να βρίσκονται, είτε εντός είτε εκτός Ελλάδος, στην άλλη άκρη της γης. Νιώθω για σε πατρίδα μου στα σπλάχνα χαλασμό, είχε πει ο τεράστιος Βαλαωρίτης. Με αυτή την πρόταση, με αυτή την αράδα, περιγράφουμε αυτό που νιώθουμε για αυτήν εδώ την ευλογημένη γωνιά του πλανήτη. Αγάπη για την πατρίδα, σεβασμός αυτούς που πήγαν κόντρα σε όλα τα προνοστικά και έδωσαν τη ζωή τους για να είμαστε εμείς ελεύθεροι και να σουλατσάρουμε και να ζούμε ελεύθεροι. Πολύ μεγάλο σεβασμό σε αυτούς που όρδωσαν ανάστημα και είπαν ένα τεράστιο όχι. Τα όχι σε κάνουν να διαφέρεις, τα μεγάλα όχι στην ιστορία, δύο συλλαβές όπως είπε και ο υπέροχος πιλότος. Αγάπη για την πατρίδα, αγάπη για τη σημαία, αγάπη για την ιστορία και το παρελθόν μας, μακριά από ακραίες αντιλήψεις, από ακραία κόμματα, από ακραίες ιδεολογίες, από φασιστικά, από άκρο, μακριά από αυτά. Μακριά. Αγάπη για την πατρίδα, ατέρμονη λατρεία για την πατρίδα μας. Την τόσο ταλαιπωρημένη, την τόσο βασανισμένη. Εδώ είμαστε λοιπόν, την επομένη μιας πολύ ιδιαίτερης επετείου, λόγω της κορονοκατάστασης, λόγω της πανδημίας, λόγω όλου αυτού του βασάνου. Εδώ είμαστε λοιπόν να συζητήσουμε σήμερα, να πάρουμε το μυαλό από τη στενοχώρια, από τα lockdown, από τους ιούς, από τις δυσκολίες. Γνωρίζουμε πολύ καλά τι συμβαίνει γύρω μας, όπως από την αρχή αυτής της ιστορίας είχαμε πει, θα το αντιμετωπίσουμε με θάρρος, με χαμόγελο, με πίστη, για να βγούμε από όλη αυτή την ιστορία. Και θα τα καταφέρουμε. Να είστε βέβαιοι. Να είστε βέβαιοι. Εδώ είμαστε εμείς να σας κρατάμε παρέα. Όπως κάναμε και την πρώτη φορά, έτσι και τώρα. Αν γίνει αυτό που λέγεται, εδώ θα είμαστε. Εδώ, παρεούλα, στο ραδιόφωνο. Όπως καταλαβαίνετε, χαμός γίνεται από χθες. Με το θέμα του Αμπέλ Φερέιρα. Ναι μεν, η ομάδα σήμερα παίζει αγώνα, πολύ σημαντικό αγώνα στην Ισπανία, αργά το βράδυ στις 10 με την Γρανάδα, όμως δεν γίνεται να μην το συζητάει ο κόσμος αυτό που επίκειται, αυτό που κατά πολύ μεγάλο ποσοστό γίνεται, αποχαιρετάει ο προπονητής. Θα πούμε πάρα πολλά για το συγκεκριμένο ζήτημα. Δεν παίζουμε εμείς εξάλλου. Αν παίζαμε εμείς θα λέγαμε όχι, το μυαλό πρέπει να είναι στον αγώνα κτλ. Ναι, φυσικά πρώτα απ' όλα μας ενδιαφέρει να αποχαιρετήσει με ένα διπλό. Μπορείς φεύγοντας να αφήσεις ένα διπλό πίσω σου. Αυτό θέλουμε. Και όλα τα άλλα θα τα βρούμε εμείς μετά. Από ό,τι φαίνεται λέω, ο Πάμπλο είναι αυτός που θα αναλάβει. Θα τα συζητήσουμε, θα ανοίξουμε γραμμές, θα αναλύσουμε τα πάντα. Να θυμίσω ότι η Electronet Παμπουκίδης Νικολαίδης είναι ο χορηγός μας. Εκεί θα βρείτε εξαιρετικά πράγματα. Εκεί θα βρείτε εξαιρετικές τιμές, ποικιλία σε όλα τα προϊόντα. Αυτός είναι ο νούμερο ένα προορισμός. Έρχεται δεκαήμερο μεγάλων προσφορών. Ο Νοέμβρης θα έχει φθινοπορεινές εκπτώσεις. Φεστιβάλ τιμών μικρού μήκους. Οι μεγαλύτερες φίρμες των ηλεκτρικών οικιακών συσκευών. Καθημερινές κληρώσεις εδώ. Θα θέλετε να σας πω τι θα δώσουμε εμείς από εδώ. Και smartphone και tablet και αφιγραντήρες. Τα πάντα. Το τι έχουμε να δώσουμε. Και ασύρματα ηχεία και ραπτομηχανές. Και συστήματα ατμοσιδερώματος και αφιγραντήρες και... Τα πάντα, χαμός, όπως κάνουμε κάθε Νοέμβρη. Κάθε Νοέμβρη, πρώτα ο Θεός,
να έχουμε όλη την υγεία μας και θα τα δούμε όλα αυτά. Ανδρέα Παπαδρέου 10 στο Κορδελιό. Θυμίζω επίσης για το πιο φρέσκο, το πιο εκλεκτό θαλασσινό στην πόλη. Δύο είναι οι μαγαζάρες με χώρο εστιατορίου, παρείστικου μεζεδοπολίου, με καταπληκτικούς ουζομεζέδες αλλά και καταπληκτικές τσιπουροκαταστάσεις. Στο Ωραιόκαστρο 695666, δίπλα στο Κονταψοπούλιο γυμναστήριο, κολυμβητήριο, αλλά και στο κέντρο, στο διοικητήριο, 214.000. Εκλεκτά και υπέροχα πράγματα, το πρωί είναι στη θάλασσα, το μεσημέρι στο πιάτο σας. Γι' αυτό και είναι νούμερο ένα. Και όποιος πήγε, ξετρελάθηκε. Βάλτε ωμέγα 3 στον οργανισμό σας. Φυσικά, μεταχειρισμένο αυτοκίνητο σαν καινούριο Τσαντεκίδης. Εκεί, πάρα πολύ μεγάλη υπόθεση να ξέρεις ότι αυτός που σου δίνει το μεταχειρισμένο δεν παίζει με το όνομά του και αυτό είναι η πρίκα του τόσα χρόνια. Τσαντεκίδης Cars απέναντι από το Τζάμπο ανεβαίνοντας για Ωραιόκαστρο. Πάνω από 20 χρόνια εμπειρία και βέβαια και επαγγελματικό και με καρότσα και βανάκι και ό,τι θέλετε. Και τον πηγαίνετε και σε όποιο μάστορο θέλετε να το ελέγξει και πληρώνετε και όπως μπορείτε. Και φυσικά για το νούμερο ένα γλυκό, για το νούμερο ένα ψωμί, για το νούμερο ένα παγωτό, για το νούμερο ένα τούρτα στην πόλη, Νικολαίδης Αρτοζαχαροπλαστεία, εκλεκτά, πεντανόστιμα όλα, 237 και 163 στην Καραολή και Δημητρίου, υπέροχα πράγματα και πεντανόστιμα και εκλεκτά. Πάρα πολλά έχω διαβάσει από χθες στα ποσταρίσματα, μετά την είδηση ότι αποχαιρετάει ο Αμπέλ Φερέιρα. Ένα νομίζω από τα πιο χαρακτηριστικά είναι: παιδιά, μην γράψουμε. Να γράψουμε ωραία πράγματα ότι δυστυχώς χάνουμε μια προπονητάρα και τέτοια. Μήπως και κάνουν πίσω οι φίλοι μας από τη Βραζιλία, από την Παλμέιρας. Αυτό είναι ένα από τα πιο ωραία. Καλά, η λέξη κορδέλα έχει αναφερθεί πάρα πολλές φορές. Επίσης, μη χρουσουζεύεται για να μην χαλάσει και διάφορα άλλα τέτοια. Μέσα στην όλη αναμπουμπούλα είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει χιούμορ, να υπάρχει σαρκασμός. Τι κρατάμε εμείς από αυτό το συγκεκριμένο άνθρωπο, τι κρατάμε από τον Αμπέλ Φερέιρα? Εγώ κρατάω τρία πράγματα, θα θυμάμαι. Ένα, ότι προώθησε τους πιτσιρικάδες, Τζόλι και Μιχαηλίδη, και έχουμε δύο έτοιμους τώρα. Ότι θες πέρσι από ανάγκη, φέτος όμως απόλυτα συνειδητά, τους έδωσε χρόνο, τους έστεψε βασικούς και αυτό πρέπει να το πιστώσουμε. Ένα. Δύο. Θα θυμάμαι τις δύο προκρίσεις με Μπεσίκτας και Μπενφίκα, την είσοδο στους ομίλους του Europa League. Και τρία, θα θυμάμαι ότι έσπασε το αίτητο του Γαύρου πέρσι που πήγαινε να πάρει ένα αίτητο πρωτάθλημα γιατί είχαν λυσάξει να κάνουν ό,τι κάναμε και εμείς πρόπερσι και πήγε και πήρε ένα διπλό εκεί με τον γκολ του Μιχάη μέσα στο Καραϊσκάκης. Αυτά τα τρία θα θυμάμαι εγώ. Κατά τα άλλα, πάρα πολλές φορές έχουμε πει ότι δεν σε πολλά πράγματα δεν. Και πέρσι ασκήσαμε κριτική και φέτος εκεί που έπρεπε είπαμε με τον μπράβο, αλλά βλέπετε ότι εμένα η ιστορία με τον Αμπέλ Φερέιρα μου θυμίζει μία σχέση που ποτέ δεν αποκτήθηκε χημεία, που ποτέ δεν ταιριάξε τα χνότα. Μπορεί να πάει εκεί ο άνθρωπος και να κάνει παπάδες, δεν ξέρω. Εδώ όμως μου φάνηκε ότι δεν μπορούσε να σηκώσει όλη αυτή την πίεση, το βάρος. Μην μπούμε τώρα και αναλύουμε λάθη, έτσι, τις αλλαγές μαζεμένες στο Καραϊσκάκης πέρσι που η ομάδα πήγε να πάρει μια πρόκριση στο κύπελο, ούτε το σύστημα με τους τρεις αμυντικούς και η σχέση με τους παίκτες και όλα αυτά. Μην μπαίνουμε πάλι σε διαδικασία. Κάνε ένα διπλό σήμερα να αποχαιρετήσει με ωραίο τρόπο. Το 6 εκατομμύρια που γράφτηκε δεν υπάρχει πουθενά, δεν ξέρω ποιος το εμπνεύστηκε. Αυτός ένα μηδέν θα μου πείτε. Κάποιο ποσό θα δώσουν επίσης από τα πιο ωραία. Λέει πόσα λεφτά πρέπει να δώσουμε για να τον δώσουμε. Σας λέω τώρα σε μια βόλτα που έκανα χθες το βράδυ διαδικτυακά από ο κόσμος μέσα στην ανησυχία του, μέσα στα άλλα του σοβαρά προβλήματα, βρίσκει πάντα και διάθεση για σαρκασμό, για αυτοσαρκασμό, για χιούμορ. Πόσα λέει, 6 εκατομμύρια λέει, πού να τα βρούμε λέει τώρα 6 εκατομμύρια λέει με το Financial Fair Play να τους πληρώσουμε λέει για να τον πάρουν. Μέσα σε όλα.
Εμένα λοιπόν μου θυμίζει η όλη ιστορία μια σχέση που επίσης θες εδώ και κάμποσο καιρό, θες να της πεις ότι θέλω να χωρίσουμε, δεν περπατάει άλλο, κάναμε προσπάθεια, αλλά δεν βλέπω να ταιριάζουν τα χνότα μας, δεν νομίζω ότι μπορώ να συνεχίσω. Ψάχνεις τρόπο να βρεις, να της πεις να χωρίσεις και έρχεται αυτή και σου λέει, ξέρεις, μου ήρθε μια μετάθεση να πούμε, ξέρω εγώ, σε μια άλλη χώρα και πρέπει να δώσουμε ένα τέλος. Μπορείς αν θέλεις να κάνεις λίγο τον στεναχωρημένο, αν θέλεις, για να μην φύγει ρε παιδί μου ο άλλος κακοκαρδισμένος ή άλλη να μην φύγει με μουτσούνες. Όχι. Και σίγουροι, ξέρω εγώ, αν θες λέω. Όχι βέβαια σε υπερβολή, γιατί να πει καλά, θα πω όχι τότε. Θα πω όχι, δεν θα πάω. Αφού δεν τόσο πολύ να μείνω, όχι ρε παιδί, μη σου κόβω τώρα τον. Μη σου κόβω τον δρόμο. Όχι, όχι, αφού βλέπω ότι στεναχωρήθηκες. Δηλαδή, αυτό θέλει μια. Θέλει ένα ρέγουλο, θέλει μια ισορροπία. Όπως καταλαβαίνετε. Μην. Αυτό. Χθες, πιο πολύ στα σχόλια ήταν αυτό. Παιδιά, αφήστε να γίνει πρώτα και μετά. Μοιάζει λοιπόν με μια τέτοια σχέση. Που φυσικά πέρσι, με πολλά ελαφρυντικά στα λάθη που έκανε, φυσικά με πολλές δικαιολογίες, με πολύ άτυχες δηλώσεις μέχρι και τώρα πρόσφατα, κοιμισμένοι οι παίχτες, δηλαδή έτσι δεν είναι. Πώς να παίξουν οι παίχτες για σένα, άμα τους λες κοιμισμένους. Μάντρωσέ τους μέσα στα ποδητήρια και άλλαξέ τους την πίστη. Φλόμωσέ τους τον πινελίκι, αλλά εντός των τεσσάρων τυχών. Τα ενίκο μη εν δήμο λέει μια, και δεν είναι ούτε δήμος ούτε νίκος. Τα εν οίκο μη εν δι... μέσα εντός. Αλλά όταν λες κοιμισμένη, δηλαδή, επίσης είπαμε εσύ πώς. Πώς μίλησες στους παίχτες ή τι επίδραση είχες για να μην είναι κοιμισμένοι οι παίχτες. Πώς σου αφύπνισες πριν το παιχνίδι ή πώς πήρες το 100% από αυτούς. Τώρα, σε περισσότερες λεπτομέρειες, γιατί με τρεις πίσω ενώ ο αντίπαλος είναι η Ομόνια και γιατί είμαι τόσο αμυντικογενός, γιατί κόλλησε με το σύστημα, γιατί αυτό, γιατί τα έχουμε πει εκατοντάδες φορές, δεν νομίζω ότι μιλάμε τώρα για μια γενική θεώρηση. Να μπούμε τώρα στη λεπτομέρεια, τα είπαμε όταν έγιναν. Γιατί δεν έβαλες το Μάτος με την Κράσνονταρ και τον έβαλες μετά με τον Όφη και με την Ομόνια. Γιατί πήγαμε χωρίς δεξιμπακ. Γιατί είχε τέτοιες αιμονές, είχε τέτοια θέματα. Εμείς θα τον ευχαριστήσουμε φυσικά γιατί είμαστε κύριοι. Το πιο φοβερό που διάβασα, άντε τώρα λέει, έγραψε ένας, άντε τώρα λέει και το εμβόλιο για τον κορονοϊό. Εισακούστηκαν οι προσευχές. Αυτό που είχα πει ισχύει και τώρα, δεν ήξερα αν θα πετύχει, δεν ήμουν και σίγουρος. Και είχα πολύ βάσιμες αμφιβολίες, αυτό έλεγα και πέρσι. Ήθελα όμως, και το λέω και τώρα που φεύγει, ήθελα να πετύχει με όλο μου το είναι. Και ισχύει για όλους τους προπονητές που έρχονται στον ΠΑΟΚ. Δεν με ενδιαφέρει αν μου αρέσει η φάτσα του, αν μου είναι συμπαθής ή αντιπαθής. Έτσι, θυμίζω, ο Ρασβάν ήταν από τις πιο αντιπαθείς φάτσες και φυσιογνωμίες. Και σαν συμπεριφορά και σαν παρελθόν και προϊστορία κτλ. Είχαμε πει όμως, αν πετύχεις, πρώτοι θα βγούμε να σε αποδεώσουμε. Ασχέτως που ακόμα και τώρα. Εκείνου την προδοσία πληρώνουμε, έτσι. Η ομάδα στην περιπέτεια που μπήκε μετά τη φυγή του Ρουμάνου, μετά την προδοσία, δεν θα πάψω να το λέω εγώ και ας κακοκαρδίζονται κάποιοι, δεν με ενδιαφέρει. Με προδίδεις όταν φεύγεις λίγες ώρες πριν από την έναρξη προετοιμασίας. Δεν ανταποδίδεις την μεγάλη εμπιστοσύνη που σου έχει δείξει η οικογένεια Σαββίδη. Ενώ σε βρίζουν όλοι, βάζει τα στήθη του μπροστά ο μεγάλος και λέει αυτός είναι ο προπονητής. Δεν την ανταπέδωσες. Αυτή λοιπόν τη φυγή, την προδοτική φυγή. Στο παραένα πλήρωσε η ομάδα με μια πάρα πολύ ακριβή μεταγραφή προπονητή μέσα στην τούρλα, μέσα στην ανάγκη των αγώνων του Champions League. Ο άνθρωπος πραγματικά έκανε ό,τι μπορούσε, όμως δεν κόλλησε ποτέ. Δεν θεωρώ ότι ήταν του διαμετρήματος του αναστήματος ενός ΠΑΟΚ, γιατί μέχρι εκείνη τη στιγμή είχε κάνει εξαιρετικά πράγματα με μια μεσαία ομάδα της Πορτογαλίας. Ποτέ δεν είχε την πίεση της Μπενφίκα ή της Πόρτο ή έστω της Sporting Λισαβόνας να πάει να πάρει πρωτάθλημα. Εδώ λοιπόν ήρθε και
και ο πιο. Και ο πιο γενναίος λυγίζει εδώ. Άρα θέλει να έχει στόφα. Θα μου πεις, ο Ίβιτς ή ο Ρασβάν είχαν πρώτερη εμπειρία. Δεν είχαν. Τα κατάφεραν όμως. Και ας μην πήρε πρωτάθλημα ο Ίβιτς. Τα κατάφεραν. Φάνηκε λοιπόν εδώ να μην μπορεί να το διαχειριστεί όλο αυτό. Αλλοπρόσαλες δηλώσεις, πολύ στενάχωρες, για να μην πω άλλη λέξη, και δεν κολλήσαμε ποτέ. Δεν υπήρξε ποτέ χημεία. Είναι και πώς ταιριάζουν, παιδιά, οι άνθρωποι, οι οργανισμοί, οι δυο πλευρές. Μπορεί να πάει αλλού και να κάνει ο άνθρωπος θαύματα, παπάδες. Ναι, δεν σημαίνει ότι επειδή κάποιος πέρασε ωραία με μια γυναίκα, όταν την είχε, όταν θα τα φτιάξω εγώ μαζί της, θα τα φτιάξω, είναι δεκαετία 80, συγχωρέστε με νεότεροι, αλλά εμείς έτσι το λέγαμε, όταν θα είμαι εγώ λοιπόν μαζί της, ότι θα περάσω κι εγώ τέλεια. Μπορεί να μην ταιριάξουν τα χνότα μας. Ή μπορεί να κάνω μονίμως τη σύγκριση με την προηγούμενη. Ή μπορεί να ξέρω ότι έμεινα απ' έξω μία που την ήθελα περισσότερο και το μυαλό μου είναι εκεί. Ή έχω απαιτήσεις υψηλές που δεν μπορείς να τις ικανοποιήσεις. Ή δεν με καταλαβαίνεις σαν χαρακτήρα. Είμαι λίγο ιδιόρυθμος. Είμαι λίγο οξύθυμος. Ίσως είμαι λίγο κυκλοθυμικός, αλλά είμαι καθαρός απέναντί σου. Είμαι έτσι σαν οργανισμός. Σαν ομάδα, σαν χαρακτήρας. Θα σε λατρέψω, αλλά δείξε μου πράγματα. Και μη με τρελαίνεις με τις επιλογές, με τις ακατανόητες αλλαγές, με τα συστήματα, με τις δηλώσεις, τις περίεργες, μη με τρελαίνεις. Πάρα λοιπόν σήμερα ένα διπλό και θα θυμόμαστε αυτά που είπα, τα όποια καλά προσέφερε στο σύλλογο και ας προλάβουμε να μην χαθεί και αυτή η χρονιά. Διότι είδαμε στο ελληνικό πρωτάθλημα ότι δεν. Ναι, οι δύο προκρίσεις βεβαίως θυμόμαστε, θα τις θυμόμαστε, εντάξει, δεκτό, και το ότι έβαλε στους πιτσιρικάδες, εγώ να βάλουμε μέσα και το ότι επί των ημερών σου αναδείχθηκε ο Γιαννούλης στο έπακρον, βεβαίως θέλω να είμαι έντιμος απέναντί του, αλλά σήμερα πάρε ένα διπλό. Χαιρέτα έτσι, αποχαιρέτα έτσι. Στο ερώτημα γιατί μιλάμε σήμερα για το Φερέιρα ενώ έχει μάτσει ομάδα, θα πω ότι δεν παίζουμε εμείς μπάλα το βράδυ. Και δεν μπορούμε να μην το συζητήσουμε και, έχετε και κάθε δικαίωμα να θέλετε να μιλήσετε γι' αυτό. Πρώτα απ' όλα εννοείται μας ενδιαφέρει το βράδυ διπλό μέσα στην Ισπανία. Διπλό. Και αποχαιρέτα έτσι. Τώρα, το ερώτημα είναι, Κωστή, τι γίνεται μετά, η επόμενη μέρα. Μέσα στα μεσάνυχτα, ο Ιώσ Αβίδης ποστάρει στο Instagram αυτό εδώ που θα ακούσετε τώρα. Είστε έτοιμοι? Επιχείρηση η ελληνική ομάδα. Παύλο Γκαρσία με φάλτσο η σέντρα και φαγιά στα δίχτυα 1-0. Στο 70 με σκόρερ πιο λαρό τον Βιερίνια. Ένας ακόμη συνδυασμός Παύλο Γκαρσία Βιερίνια σε στημένη φάση για τον ΠΑΟΚ. Οδηγεί στο 1-0 και στους 6. Αυτά. Αυτό λοιπόν, ο Στάρτ το ξαναβάζω, είναι ΠΑΟΚ Βιγιαρεάλ. Παύλο Γκαρσία, με φάλτσο η σέντρα και φαγιά στα δίχτυα 1-0. 4 Νοεμβρίου. Ένας ακόμη συνδυασμός Παύλο Γκαρσία Βιερίνια σε στημένη φάση. Αυτό. Και ποστάρει λοιπόν ο Ιώσ Αβίδης το εξής, βάζει από κάτω. Τελευταία φορά που η ομάδα έπαιξε με ισπανικό σύλλογο, βεβαίως. Και γράφει από κάτω, ωραίος συνδυασμός. Σέντρα Γκαρσία, κεφαλιά Βιερίνια. Δεν ξέρω αν θα είναι ο Πάμπλο. Θέλω να σας πω, το εύχομαι με όλη μου την ψυχή και με όλο μου το είναι. Και δεν έχει να κάνει ούτε με προσωπολατρεία, ούτε με συμπάθεια που μπορεί να σε κάνει τελείως υποκειμενικό. Να το στοιχειοθετήσουμε, να το δέσουμε με επιχειρήματα. Καταρχήν, από το να έρθει τώρα ένας Γερμανός, ένας Αυστριακός, ένας Γάλλος, ένας Σουηδός, ένας οποιοσδήποτε ο οποίος μέχρι να πάρει χαμπάρι τι γίνεται. Γεια σας, αντίο ζωή, Ελένη Χατζιαργύρη, Μάρθα Βούρτσι. Είμαστε μεσούσεις της περίοδου. Μεθαύριο είναι
Νοέμβρης. Άρα εκεί από το να έρθει λοιπόν ένας που δεν γνωρίζει τα πράγματα χίλιες φορές, αυτός που τα γνωρίζει όσο λίγοι. Τα γνωρίζει όσο λίγοι. Ο Πάμπλο λοιπόν τι κάνει, ξέρει την ομάδα απ' έξω και ανακατοτά. Και όταν λέω ξέρει την ομάδα, όχι μόνο το ρόστερ, τους παίκτες που αγωνίζονται, αλλά όλο τον οργανισμό, την ιδιοσυγκρασία, τα χούγια μας, τις καλές αλλά και τις στραβές συνήθειές μας, το χαρακτήρα μας, όλο. Το γνωρίζει όσο ελάχιστη. Όσο ελάχιστη. Σε αυτά τα χρόνια που είναι εδώ. Όσο ελάχιστη. 12 νομίζω είναι τα χρόνια πλέον. Άρα δεν χρειάζεται κανένας να το εξηγήσει τίποτα. Όπως θα γινόταν με έναν αντίστοιχο Φερέιρα, με έναν αντίστοιχο Στανόγεβιτς, με έναν αντίστοιχο Μπερέτα, με έναν αντίστοιχο... με έναν οποιοδήποτε αντίστοιχο τέλος πάντων, ξένο. Ακόμα και με έναν διαμετρήματος τύπου Στέφενς, ένα μεγάλο όνομα. Δεν χρειάζεται κανένας, αυτός θα εξηγήσει στους άλλους. Δεν τον πιάσουν οι παίκτες, θα τον πούνε ξέρεις, έλα εδώ, ναι, εδώ ο κόσμος είναι έτσι, εδώ ο ΠΑΟΚ δεν είναι απλά μία ομάδα, εδώ είναι τέτοια ιδιοσυγκρασία μας, το DNA μας, η νοοτροπία μας, το σκεπτικό μας, δεν είναι απλά 2 ώρες την Κυριακή. Για αυτόν τον κόσμο αποτελεί αναπόσπαστο μέρος της ζωής του, είναι η ίδια του η ζωή για πολλούς. Είναι η οικογένειά του, το σπίτι του, η καθημερινότητά του, ο καημός του, το ξενύχτη του, η καψούρα του, ο γκαϊλές του, είναι όλα αυτά μαζί ο ΠΑΟΚ. Δεν είναι μια απλή κατάσταση. Πάμε, χειροκροτάμε στον γκολ, φοράμε το κασκολάκι μας και γυρίζουμε σαν να μην συμβαίνει τίποτα, σε νίκες ή σε ήττες. Δεν είναι έτσι εδώ. Δεν χρειάζεται να το εξηγήσει κανένας του Πάμπλο, αυτός θα εξηγήσει. Στους φρέσκους, γιατί οι παλαιοί το να πιάσει ας πούμε να εξηγήσει στον Κρέσπο ή στον Βαρέλα ή στον Βιερίνια, δεν χρειάζεται, μιλάμε για τους καινούριους. Ένα λοιπόν ξέρει την ομάδα και τα όλα τα, όχι μόνο τα του ρόστερ. 2. Αυτομάτως θα έχει το σεβασμό όλων ο Γκαρσία. Όλων, δεν υπάρχει κάποιος που να μπορεί να σηκώσει κεφάλι και να πει το οτιδήποτε. Είτε είναι ο πιο πιτσιρικάς που έχει 0 λεπτά συμμετοχής, είτε είναι ο πιο εμβληματικός. Δεν υπάρχει περίπτωση κάποιος να μην τον ξέρει, να μην τον σέβεται, να μην τον υπολείπτεται, να μην τον εκτιμά, να μην θέλει να τον βοηθήσει και αυτός στο έργο του, τον Πάμπλο. 3. Ο Γκαρσία έχει ένα άσβεστο πνεύμα νικητή. Το είδαμε στα πιτσιρίκια, το είδαμε στην ΚΑΠΑ 19 που έχει να χάσει να πούμε καμιά 3 χρόνια. Και αυτό το πράγμα θα το μεταλαμπαδεύσει, αυτό το πράγμα θα το εφησίσει και στην πρώτη ομάδα. Εδώ τώρα υπάρχει το ερώτημα, Κωστή, και είναι εύλογο και το σκεφτόμαστε όλοι. Επειδή έκανε πραγματικά παπάδες στην ΚΑΠΑ 19, σημαίνει ότι θα το κάνει και στους άντρες? Αυτό δεν το ξέρει κανένας. Αυτό δεν το ξέρει κανένας. Και τον Γιούργεν Κλοπ να φέρουμε αύριο το πρωί, κανένας δεν μπορεί να εγγυηθεί ότι θα πετύχει. Και ότι θα κάνει τα ίδια πράγματα που έκανε στη Λίβερπουλ ή στην Ντόρτμουντ. Δεν μπορούμε να το ξέρουμε. Είναι μια ανησυχία που έχουμε. Γιατί είναι άλλο πράγμα η πρώτη ομάδα. Είναι άλλες οι ανάγκες, είναι άλλο το επίπεδο, είναι άλλη η πίεση, όλα αυτά. Δεν το ξέρουμε. Όμως τον πιστεύουμε. Πάω παρακάτω. Ξέρεις ότι είναι έντιμος, ότι δεν είναι λαμόγιο, ότι δεν θα κάνει δεύτερες σκέψεις, ότι είναι καθαρός, ο πιο καθαρός, ο πιο σταράτος, ο πιο ευθύς. Στις κουβέντες με τον πρόεδρο, με τους παίκτες, με τον τεχνικό διευθυντή, με τον κόσμο, με όλους. Και αυτό πιθανόν να ενοχλήσει κάποιους. Αυτός δεν στρογγυλεύει. Θα την πει τσεκούρι την άποψή του. Άλλο. Λέω τα συν. Τα πω μετά.
Αν υπάρχουν μείον, θα τα πω και αυτά. Ξέρει απ' έξω και ανακατοτά τους πιτσιρικάδες που είναι δικά του παιδιά. Ο Τζόλης ο Μιχαηλίδης που είναι ήδη στην πρώτη ομάδα και αυτό όπως είπαμε το πιστώσαμε και στο Φερέιρα, βεβαίως. Και από εκεί και πέρα ο Κούτσιας, ο Τσιγκάρας, ο Λίρατζης, ο Βρακάς, όλα τα αυτά τα παιδιά τα οποία τα μεγάλωσε ο Πάμπλο, τα έκανε άντρες ποδοσφαιρικά, από χαρακτήρα, από νοοτροπία, από μενταλιτέ, από ιδιοσυγκρασία, από DNA, ποτισμένα με πνεύμα ΠΑΟΚ και Πάμπλο είναι, τα συγκεκριμένα παιδιά, και οι υπόλοιποι που έρχονται πίσω, ο Κωνσταντέλιας και διάφοροι άλλοι πιτσιρικάδες, που τους ξέρει απ' έξω και ανακατοτά. Άρα εδώ είναι ένα επιπλέον συν. Για τις υποδομές μας που έχουν θησαυρούς. Τέλος. Ο Πάμπλο θα έχει περισσότερο από κάθε άλλον στη γη πίστοση χρόνου για να δείξει αυτά που θέλει. Δηλαδή αν ρε παιδί μου, πείτε μου οποιονδήποτε άλλον στη γη, αν φέρναμε, θα είχε, ξέρω εγώ, τόσο χρόνο για να δείξει πράγματα. Για να αρχίσει να γκρινιάζει η κερκίδα που τώρα δεν μπορεί να είναι εκεί ο κόσμος, αλλά να αρχίζει ο κόσμος να δίνει σαν ασχετή. Ο Πάμπλο έχει και θα έχει την περισσότερη ανοχή, τον περισσότερο χρόνο από όλους επάνω στον πλανήτη. Επειδή είναι ο Γκαρσία. Επειδή είναι αυτός που είναι. Επειδή μας έχει δείξει και σαν παίκτης και σαν προπονητής τι είναι. Τώρα, πάμε στα, αν μπορούμε να πούμε, στα μείον. Σας είπα, το ένα είναι ότι δεν πρόκειται αυτός να ανεχτεί, όχι παρέμβαση, όχι κουβέντα, όχι, δηλαδή, το γνωρίζουν όλοι. Ότι είναι ένας χαρακτήρας αψής, ένας χαρακτήρας πραγματικά ιδιαίτερος, με μία ιδιοσυγκρασία επαναστάτη, αντικομφορμιστή, σχεδόν αντιδραστικός. Και αυτό είναι, για κάποιους είναι μείον, για μένα είναι τεράστιο συν. Οφείλει βέβαια όλος ο οργανισμός να μπει τεράστια σπίδα μπροστά στον Πάμπλο. Αν είναι ο Πάμπλο, λέω αν, που οι πληροφορίες λένε ότι αυτός είναι. Οφείλει μια τεράστια σπίδα. Δεν ξέρω αν θα είναι διαστόματος του ίδιου του Ιβάν ότι παιδιά, αυτός είναι τώρα. Ό,τι και να γίνει φέτος. Ό,τι και να γίνει. Αυτός θα είναι. Είναι και θα είναι. Ο προπονητής. Ασπίδα. Ασπίδα και στα λόγια, ασπίδα και στα έργα και στη στήριξη και σε κάθε επίπεδο. Έτσι θα σκέφτομαι εγώ, παιδιά. Αν φύγει ο Φερέιρα και αν έρθει ο Γκαρσία. Που όλα αυτή τη στιγμή αυτό δείχνουν. Τώρα βέβαια πάντα είμαστε, μπορεί να κάνει πίσω η Παλμέιρας. Δεν χτυπάει κανένα στην πόρτα, λέμε, μπορεί να κάνει πίσω. Έτσι, μπορεί ο Ιβάν να πει όχι, δεν θέλω Γκαρσία. Δεν είναι ακόμα η ώρα του. Αν και το ξαναλέω, το ποστάρισμα, ωραίο συνδυασμός. Βιερίνια, Γκαρσία, Γκαρσία, Βιερίνια, δεν είναι καθόλου τυχαίος για μένα, μέσα στα μεσάνυχτα. Αν είναι αυτός. Αν είναι άλλος, θα πούμε άλλα. Δεν ξέρω αν αν δέχεται ο Γκαρσία να αναλάβει μεσούσεις της περίοδου. Αυτό είναι ένα θέμα, το ότι θα ήθελε προφανώς αυτό το πράγμα να γίνει καλοκαίρι, να έχει τις επιλογές του, να είναι δική του η ομάδα, να μπορεί να κάνει αυτό στην προετοιμασία, να δουλέψει στα συστήματα που θέλει, γιατί νομίζω ότι το σύστημα αυτό με τους τρεις δύσκολα θα το δούμε ξανά από εδώ και πέρα, μόνο νομίζω σε πολύ ιδιαίτερα παιχνίδια. Δεν ξέρω αν ο ίδιος θα αποδεχτεί αυτή την πρόταση. Ούτε διάλειμμα έκανα, ούτε το ρολόι είδα. Άιντε, τάπα αυτά που ήθελα. Θα πάμε γρήγορα σε διάλειμμα, θα γυρίσουμε να ανοίξουμε γραμμές. Αυτό είναι το πρώτο. Το πρώτο που μας ενδιαφέρει βέβαια είναι σήμερα διπλό μέσα στην Ισπανία. Πρώτα αυτό και μετά όλα τα υπόλοιπα. Μετά θα συζητήσουμε ό,τι θέλετε.
Ό,τι θέλετε. Πάντως, στο φόβο που υπάρχει, γιατί και εγώ, όπως εσείς σκέφτεστε, σκέφτομαι και εγώ, παιδιά, ακριβώς με τον ίδιο τρόπο, θέλω να σας πω. Απλά εγώ έχω μικρόφωνο. Την κουβέντα που την ακούω συνέχεια και στριφογυρίζει και μέσα στο κεφάλι μου, μην τον κάψουμε τον Πάμπλο. Ναι, παιδιά, αλλά κάποια στιγμή θα πρέπει να του δοθεί ευκαιρία. Κάποια στιγμή θα πρέπει να του πούμε, έλα Πάμπλο, ήρθε η στιγμή, πρόσφερες αυτά που πρόσφερες, τεράστιο το έργο σου στην ΚΑΠΑ 19, με αείτες χρονιές σερί, με φουρνιά παιχτών διαμάντια που ο σύλλογος πραγματικά είναι ευτυχής που τους έχει, αλλά κάποια στιγμή θα πρέπει να του πει, έλα. Ούτε ο Ζιντάν είχε πρώτερη πείρα σαν προπονητής, ούτε ο Χάντζι Φλικ που ήταν δεύτερος και πέρσι Μπάγεν του λέει μέσα στη χρονιά του Κόβατς, ευχαριστούμε πολύ, γεια σας, έλα εδώ εσύ που είσαι και γνωρίζεις, ανέβα. Και τον ανέβασαν. Ούτε ο Ίβιτς είχε πρώτερη εμπειρία σε πρώτη ομάδα. Άρα, ναι βέβαια, όλοι επειδή τον αγαπάμε, επειδή τον λατρεύουμε, υπάρχει μέσα μας αυτός ο φόβος, ξέρεις, μήπως και αυτόν τον απομυθοποιήσουμε, μήπως και αυτόν τον κάψουμε, είναι στο χέρι μας παιδιά. Να μην αρχίσουμε ούμε το πρώτο, στο χέρι μας. Να σταθούμε δίπλα του και όχι επειδή έχουμε προσωπική ας πούμε καψούρα με τον άνθρωπο, όχι όχι δεν πάει έτσι, ασχέτως που τον αγαπάμε. Να σταθούμε δίπλα του, όπως είπαμε θα σταθούμε δίπλα σε κάθε έναν που ήρθε στην αρχή, έτσι είπαμε σε όλους. Ακόμα και αν είδαμε από την αρχή ότι δεν. Να σταθούμε πολλό μάλλον δε δίπλα σε αυτόν που ξέρουμε τι είναι, ξέρουμε το παρελθόν του και να φροντίσουμε και εμείς να μην τον κάψουμε στις στραβές που θα έρθουν. Να δείξουμε ανοχή, να δείξουμε ότι μπορούμε να περιμένουμε πράγματα από αυτόν. Τον Κουσενσάο, τι να πω, Χρήστο μου, τι να πω για τον Κουσενσάο. Έκανε αυτό που έπρεπε. Και ο Κοτσίδας, αυτή η παικτούρα που λέγεται Ολιβέιρα, έκαναν αυτό που έπρεπε. Απλά ο Κουσενσάο δεν, σαν πρώτος προπονητής σε εμάς δεν δούλεψε. Λες για τις ευκαιρίες, ότι του πανέλα, έλα, αναλαμβάνεις. Κάποια στιγμή, παιδιά, ναι, αλήθεια σας λέω, και εγώ έχω αυτή την, μέσα μου αυτή την ανησυχία. Την έχω. Αυτό το φόβο, όταν κάποιον τον αγαπάς, μην τον κάψω, μην τον εκθέσω, μην τον απομυθοποιήσουμε και αυτόν. Μην πέσουμε πάνω και τον φάμε, είναι κεφάλαιο, τεράστιο κεφάλαιο. Ο Πάμπλο, Γκαμπριέλ, Γκαρσία Πέρες. Αυτό, αν αναλάβει. Αν φέρουν άλλον, θα μιλήσουμε και τον άλλον. Έτσι έχουν τα πράγματα. Πάμε διάλειμμα γιατί καθυστερήσαμε και επιστρέφουμε γρήγορα. Πάμε! Εδώ είμαστε, εδώ είμαστε! Ζουμου σου λέμε και κάθε πίκρα καίμε! Να θυμίσω, πριν πάμε στις γραμμές, 2310-287-888, να θυμίσω ότι σήμερα 8 η ώρα θα είμαστε εδώ για να κάνουμε το pre-game μας, το δύο ώρο πριν από τα παιχνίδια τα ευρωπαϊκά της ομάδας, με τη βόλτα, την παγκόσμια βόλτα που κάνουμε, την τηλεφωνική μας επικοινωνία, να μιλήσουμε με όσο περισσότερος μπορούμε. Αν και εσείς θέλετε να μπείτε στην παρέα μας, στείλτε μου στον αθλητήριο, στο Facebook, στην ομάδα μας, εκεί στη σελίδα μας στο Facebook, στείλτε μου στο inbox το νούμερό σας, ειδικά αν είστε από το εξωτερικό, για να επικοινωνήσουμε και με εσάς σήμερα το βράδυ, 8 με 10 ώρα Ελλάδος, που θα είναι το pregame πριν από το match με την Γρανάδα. Πριν απ' όλα, ό,τι και να γίνει. Το ξαναλέω, γιατί αυτό είναι το πιο σημαντικό απ' όλα. Ό,τι και να γίνει με το Φερέρα, ό,τι και να γίνει με τον αντικαταστάτη, πρώτα απ' όλα μας ενδιαφέρει σήμερα η ομάδα να πάρει το διπλό, να πάρει τη νίκη μέσα στην Ισπανία. Πράγμα το οποίο, αν παίξει όπως πρέπει, αν είναι σοβαρή, θα τα καταφέρει. Περιμένουμε λοιπόν να δούμε την ομάδα έτοιμη, αποφασισμένη, και τον προπονητή πριν φύγει να φύγει με ένα διπλό. Αυτό. Από εκεί και πέρα μετά έχουμε να συζητάμε. Στο ερώτημα και ο Στάθης με ρωτάει και η Μαριάννα. Να είστε καλά παιδιά, και ο Δημήτρης, ευχαριστώ
στα μηνύματα τι γίνεται με το δίπλωμα. Το δίπλωμα δεν το έχει. Ο Πάμπλο θα μπει κάποιο δίπλα, ο οποίο θα έχει δίπλωμα και να ξεπεραστεί αυτό το πρόβλημα. Το καταλαβαίνετε τώρα, το τυπικό του θέματος δηλαδή. Αυτό είναι ένα θέμα το οποίο θα ξεπεραστεί. Το ξαναλέω, αν είναι ο Πάμπλο όπως δείχνει η κατάσταση. Ξαναλέω, γιατί είναι μεταμεσονύκτιο αυτό. Κάπου εκεί στα ξημερώματα, ο Γιώργης, ο Σαββίδης, ο Ιώ Σαββίδης, πόσταρε γκολ από το μάτς το 2010, 4 Νοεμβρίου, τέτοιες μέρες, σαν μεθαύριο, με τη Βιγιαρεάλ, σέντρα μυρογνωμόνιο Πάμπλο Γκαρσία, στο πρώτο δοκάρι, κλασική κίνηση Αντρέ, και γκολ γράφοντας, τελευταία φορά που παίξαμε ισπανική ομάδα, ωραίος συνδυασμός, έγραψε, για Γκαρσία, Βιερίνια. Πάμε στις γραμμές, θα μιλήσετε εσείς, θα μην σας αφήσω να περιμένετε άλλο, αργήσαμε με τα διαλύματα, σήμερα είχα να πω πάρα πολλά πράγματα, έτσι, θέλω και σε αυτόν ακόμα που θα φύγει, και ξέρετε ότι ποτέ δεν τρελάθηκα ή ποτέ δεν ήταν από αυτούς που κόλλησαν, ρε παιδί μου, ή που ήταν συμπάθεια, θέλω όμως να πιστώνουμε και τα καλά σε αυτόν. Να είμαστε έτοιμοι. Γεια σου, ευχαριστούμε πολύ. Ναι, ναι, μην. Okay, αλλά τα 2-3 καλά να τα θυμόμαστε. Να είμαστε εντάξει. Έτσι λέω εγώ, ρε παιδί μου, έτσι. Έτσι. Πάμε να μιλήσετε εσείς. Καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα, Κωνσταντίνε. Καλό στο φιλάρετο. Αβιάζεις 4 με μια καταπληκτική κίνηση ελιγμού. Σαν χέλι, ξεκλείστηκες ανάμεσα στα 4 λαμπιόνια. Σε ακούμε, φιλάρετε μου. Σε ακούμε. Να πω λοιπόν ότι μ' άρεσε αυτό που είπες. Η στεναχώρια με ρέγουλο. Φυσικά. Με το ρέγουλο, γιατί τα πράγματα πάνε και ανάποδα μετά. Δηλαδή μπορούμε να κουνάμε μαντήλι, αλλά όχι και πάνω μας λείπεις, γιατί τα πράγματα αλλάζουν. Ακριβώς. Όλα με ρέγουλο. Όλα. Ωραία. Νομίζω ότι μπορεί να κάνω λάθος τώρα και δεν μιλάω διαστόματος κανενός φίλου του ΠΑΟΚ. Δεν έχω τέτοια... ούτε τέτοια φιλοδοξία, ούτε τέτοια μοροφιλοδοξία μάλλον, ούτε είμαι κανένας φαντασμένος. Έχω την αίσθηση ότι με ανακούφιση η πλειοψηφία διάβαζε χθες ότι ο Φερέιρα πηγαίνει στην Παλμέιρας. Πέρα από προσωπικές συμπάθειες. Λοιπόν, ο Γερμανός με εντυπωσιάζει. Ναι. Άμα καταφέρει και πάρει και λεφτά για τον Φερέιρα, αγαλματάκι. Είναι, δηλαδή, βρίσκει διαδρόμους και διαδρομές που δεν μπορούσε να τους βρει κανένας άλλος. Αν πάρει και καλά λεφτά, κανένα εκατομμύριο, αν πάρει, δηλαδή μιλάμε αγαλματάκι, κάπου εκεί πίσω στο κολυμβητήριο. Εκεί στο ένα μικρό, εκεί στα παγκάκια. Και επειδή έχουμε τώρα έναν άνθρωπο που για 3 χρόνια έχει μια ομάδα που δεν είναι σταθερή, γιατί φεύγουν παίκτες και έρχονται άλλοι. Ναι, αλλά σαν να μην φεύγουν όμως. Σαν να μην φεύγουν. Αυτό είναι το μεγάλο το επίτευγμα. Ακριβώς. Αυτό λοιπόν δείχνει ότι μπορεί να φτιάχνει ομάδα όπως πρέπει και τη θέλει με το δικό του τρόπο. Το βασικό όμως είναι να θυμόμαστε εμείς, γιατί εμείς είμαστε το θέμα κυρίως, πιστεύω, ότι πριν από αυτά τα 3 χρόνια ο Γκαρσία συνέχιζε να είναι προπονητής μέσω και πριν από 4 χρόνια ήταν. Φυσικά. Και δεν ξέρω, ήταν και πριν από 5. Πάντως ήταν σίγουρα και άλλα χρόνια, τουλάχιστον ένα. Και αυτό, εκείνη την περίοδο υπήρχε πρόβλημα. Η ομάδα δεν έκανε τα αποτελέσματα που έκανε μετά. Είχε αρκετές ήττες, είχε θεματάκια. Ναι. Λοιπόν, δεν μπορεί να συμβεί κάτι άλλο, περιμένω ένα μεγάλο θαύμα. Για πρώτη φορά, επιτέλους, να περιμένουμε έναν άνθρωπο να φτιάξει μια καινούργια ομάδα. Ναι. Είμαστε στη στιγμή που φτιάχνεται η ομάδα, μια καινούργια ομάδα. Είμαι πολύ ευχαριστημένος αν θα μπορέσουν να εμπλουτιστούν όλα αυτές οι γραμμές από τα δικά μας παιδιά. Φυσικά. Γιατί κυριολεκτικά ένας προπονητής ή φτωχαίνει την ομάδα με το να παίζει 14 παίκτες και κανέναν άλλον, ή την εμπλουτίζει, την κάνει πλούσια με το να παίζει με 25 παίκτες και να μπορούν να είναι ενεργοί αυτοί οι 25. Ακριβώς. Παίκτες. Δεν είναι οι ίδιοι. Μπορεί κάποιοι να σίγουρα θα είναι καλύτεροι από τους άλλους. Αλλά να είναι ενεργοί. Να μπορούν να χρησιμοποιηθούν, ναι, ανά πάσα στιγμή. Έτσι, έτσι είναι, φιλάρετε. Και
ένας ακόμα σε εναλλακτική είναι, αυτό βέβαια δεν ξέρω, μάλλον δεν θα γίνει. Για μένα όμως είναι πολύ σημαντικός προπονητής, είναι ο Γερμανός του Ατρομήτου. Αυτός ναι. πραγματικά δημιουργεί ομάδες. Ο Αυστριακός. Νομίζω Αυστριακός είναι. Ο Κάναντι. Είναι το καλύτερο εαυτό του. Ναι. Γεια και χαρά. Γεια και χαρά. Ναι. Διάβασα διάφορα και για τον Ερνέστο Βαλβέρδε. Δηλαδή, ναι, αν είναι να πας να φέρεις ένα ξένο, μπορείς να φέρεις τον Βαλβέρδε. Βεβαίως. Δεν αντιλέγω. Έτσι. Πάντως να ξέρετε ότι σε περίπτωση που αναλάβει ο Γκαρσία, ειδικά από Πειραιά μεριά, ειδικά από τους εχθρούς μας, θα υπάρξει λυσαλαίος πόλεμος. Ειδικά με το συγκεκριμένο. Πολλούς τους βόλευε ο Φερέιρα από τους αντιπάλους μας. Που ψαχνόταν, που δεν βρήκε ποτέ μια σταθερά, που είχε αλλοπρόσαλες πολλές φορές δηλώσει, επιλογές, βόλευε. Ο Γκαρσία, αν αναλάβει ο Πάμπλο, το ξαναλέω γιατί δεν υπάρχει τίποτα επίσημο, αν αναλάβει λοιπόν ο Πάμπλο, θα υπάρξει λυσαλαίος πόλεμος από τους αντιπάλους μας, ειδικά με αυτόν. Προκειμένου να απομυθοποιηθεί, προκειμένου να αποκαθιλωθεί, προκειμένου να τον φάνε και αυτόν. Έτσι. Καλημέρα. Ναι. Έλα, Θοδωρή. Έλα, καλώς τον. Το ζητούμενο, Κωστή, ξέρεις ποιο είναι στον ΠΑΟΚ? Για πες. Μία ήσυχη μέρα. Α, δεν υπάρχει. Προχθές δεν είπα ότι, παιδιά, έφυγε και ο Μάτος. Νομίζω τελειώσαμε. Δεν υπάρχει περίπτωση τώρα. Δεν κατάλαβες καλά. Νομίζω ότι τελειώσαμε, έτσι. Εξαιρετικά πράγματα παρεπιπτόντως έγραψαν όλοι για το Μάτος, οι συμπαίκτες του και ο ίδιος, πολύ συγκινητικά και είπα, έτσι εύχομαι να... Πραγματικά το παιδί να λύσει το θέμα με τον πατέρα του. Για πάντα στην καρδιά. Το καλύτερο δεξί back ever. Τι να πω τώρα. Καψούρα. Άστο. Καψούρα. Τώρα, αυτό το πείραμα που έγινε με το Φερέιρα, γιατί όλοι τον πιστέψαμε, όλοι τον θέλαμε να πετύχει, αλλά στην ουσία ήταν ένα πείραμα. Ναι. Εγώ έτσι το βλέπω. Ότι ήταν ένα πείραμα και τίποτα άλλο. Λοιπόν... Πανάκριβο. Πανάκριβο κιόλας. Πανάκριβο. Έτσι. Πανάκριβο. Μην το ξεχνάμε είναι αυτό. Είναι σαν να παίρνεις ένα πανάκριβο Mercedes και να βάζεις να το οδηγήσει ένα δεκάχρονο. Κάπως έτσι ήταν αυτή η δουλειά. Θα ήταν έγκλημα πραγματικά. Θα σφαγεί να μην έρθει όχι κάποιος άλλος, ο Γκαρσία. Αυτή τη στιγμή η ομάδα θέλει κάποιον που την ξέρει πάρα πολύ καλά. Πολύ καλά. Ναι. Πώς το λένε, παιδιά, πολύ καλά. Επίτρεψέ μου. Πρέπει να ξέρει. Επίτρεψέ μου, μισό δευτερόλεπτο. Πρέπει να ξέρει. Πρέπει... Ναι. Ναι. Δεν είναι τίποτα αυτή τη στιγμή σίγουρο. Να το ξαναπώ. Δηλαδή, λέμε τώρα. Βασίζομαι στο ποστάρισμα του Ιού Σαββίδη που έβαλε υπέροχη συνεργασία. Έτσι. Και στην περιραίουσα ατμόσφαιρα. Μακάρι, διάφορα. Μακάρι. Έτσι. Τώρα, αυτά που λέμε για τον Πάμπλο, πολλά από αυτά ίσχυαν και για τον Βλάνταν, παιδιά. Έτσι, δηλαδή μην νομίζετε ότι έχουμε αιμονή με συγκεκριμένο πρόσωπο. Δηλαδή, όταν ο Ίβιτς κυκλοφορούσε ελεύθερος, εγώ ευχαρίστως θα τον έβλεπα στον πάγκο της ομάδας. Πολλά από αυτά που είπαμε για τον Πάμπλο, για το πώς ξέρει την ομάδα, για το πώς είναι σαν χαρακτήρας κτλ. Ισχύουν και για τον Βλάνταν. Έτσι, δηλαδή δεν είναι ότι έχουμε αιμονή. Αυτόν θέλουμε ντε και καλά. Δεν έχουμε. Ένα γεια έχουμε πει με τον άνθρωπο. Και αυτό είναι. Το διευκρινίζουμε, έτσι. Μας ενδιαφέρει να ξέρει τον οργανισμό. Ο Πάμπλο είναι ίσως η μοναδική εξαίρεση στον κόσμο, παίχτη, πρώην παίχτη, που θα έρθει και όπως λατρευόταν σαν παίχτης, έτσι θα λατρευθεί και σαν προπονητής. Αυτό πιστεύω εγώ. Μακάρι, αυτό θέλουμε. Ότι ο Πάμπλο ξέρει ποιο είναι το νούμερο του εισιτηρίου και ποια είναι η θέση όλα, του αντικαθμικού στην Τούμπα. Όλα. Τα ξέρει τα πάντα. Όλα. Έτσι. Δηλαδή θα είναι σφαγή στην κυριολεξία να μην φέρεις αυτόν τον άνθρωπο που ειδικά ξέρει την Τούμπα πάρα πολύ καλά. Να τον φέρεις και να τον θωρακίσεις με κάθε τρόπο και να το στηρίξεις. Εδώ στηρίξαμε, όχι εγώ, γενικά όλη η οικογένεια, ρε παιδί μου. Έτσι, όλος ο οργανισμός. Όλη η ομάδα, η διοίκηση, όλοι. Εδώ στηρίξαμε άλλους κι άλλους. Αυτός εδώ τουλάχιστον, που είναι κεφάλαιο τεράστιο, έτσι πει. Έτσι. Και εγώ πιστεύω σήμερα ότι στη Γρανάδα, ναι, μεν θα είναι ο Φερέιρα στον πάγκο, αλλά άλλος θα κάνει τα κουμάντα. Δεν έτσι το ξέρω αυτό. Αν ήδη μπορεί να γίνει αυτό, δεν το ξέρω. Έτσι πιστεύω. Κατά πάσα πιθανότητα, άλλος θα είναι με τον Πανετολικό στο μάτσο πρωταθλήματος. Μα και οι παίχτες, Κωστή μου, τώρα δεν τον έχουν εμπιστοσύνη τον άνθρωπο αυτό. Εντάξει. Okay, κοίταξε, δυστυχώς, ακόμα και έτσι όμως. Δυστυχώς χάθηκε εμπιστοσύνη. Ακόμα και έτσι,
και του κόσμου. Ακόμα και έτσι. Μπορεί να τους πει, παιδιά, ακούστε με, εγώ πλέον αποχωρώ. Αν θέλετε, αν θέλετε, παίξτε σήμερα και για μένα, παίξτε και για τον επόμενο προπονητή, παίξτε για εσάς, παίξτε για τον πρόεδρο, παίξτε για αν υπήρξαν κάποια σημεία που, που συμπορευτήκαμε μαζί, παίξτε και για μένα, έτσι, σαν ένα αποχαιρετιστήριο δώρο. Κάντε το για μένα. Κάνε μια ιστεροφημία του, τουλάχιστον θα αφήσει μια καλή ιστεροφημία. Εντάξει, παιδί μου, μακάρι. Μακάρι. Τέλος πάντων, θα δούμε, Κωστή. Η ώρα πλησιάζει. Θα δούμε. Την καλημέρα. Έγινε. Γεια σου, φιλάρετε. Φιλάρετε. Γεια σου, Θοδωρή μου. Γεια σου, Θοδωρή μου. Μπερδεύτηκα. Έλα, ζούμε σου. Βεβαίως, καλημέρα σας, ναι. Ναι. Καλημέρα. Καλώς το παιδί. Έλα, Θοδωρή. Θοδωρή, το καπάκι, λοιπόν. Έλα, γόρι μου. Τώρα μου είναι πλέον ακόμα πιο φανερό αυτό που έλεγα τόσο καιρό, ότι προφανώς ο Πάουκ δεν ήθελε Φερέιρα. Εντάξει. Προφανώς, ευτυχώς, δεν τα βλέπα μόνο εγώ στραβά. Τα βλέπα και κάποιοι άλλοι, αλλά μπροστά το financial fair play και δεν μπορούσα να τον καθαρίσει. Εντάξει. Ναι, να πω σε αυτό που λες, ότι θεώρησε ο σύλλογος ότι το να αλλάξει εν ώψη πολύ γρήγορων ευρωπαϊκών αγώνων. Αυτό πήγα να πω. Ναι, ναι, ναι. Τώρα η συνέχεια ήταν αυτό ακριβώς, Κωνσταντίνε, ότι ήθελε να πάρει το μικρότερο δε ρίσκο στο μεγαλύτερο στόχο της ομάδας, ο οποίος είναι ο οικονομικός ισορρολογισμός. Άρα εκτός από τις πωλήσεις και τις αγορές πρέπει να κάνεις πορεία στην Ευρώπη. Εντάξει. Εφόσον λοιπόν τώρα τα κατάφερε όλα αυτά και μπόρεσε να βρει μια τέτοια πρόταση, η οποία εδώ που τα λέμε δεν είναι και ζηλευτή. Εντάξει. Όχι, κάνεις λάθος. Δεν είναι ζηλευτή. Για τον προπονητή. Και για τους Γιώργες και Κωνσταντίνε. Όχι, για τον προπονητή νομίζω ότι είναι... νομίζω ότι είναι 1,5... Ο Φερέιρα έπαιρνε 2 εκατομμύρια στον ΠΑΟΚ. Ναι, ναι. 1,5 νομίζω θα πάρει. Πάει να κλείσει με ένα, με πιθανότητα, άμα κάνει όλους τους στόχους, να πάρει άλλο μισό εκατομμύριο. Έχω μία ερώτηση. Και αντιστοίχως ο ΠΑΟΚ 600 χιλιάρικα με 700. Ναι, ας περιμένουμε να δούμε τα τελικά πως αν οριστικοποιηθεί. Έχω μία ερώτηση να θέσω σε σένα και στον εαυτό μου, τη θέτω και σε όλους. Σε αυτό που λες, συμφωνώ. Έτσι για την φυσική συνέχεια, ας πούμε, την ομαλή μετάβαση και τα γρήγορα ευρωπαϊκά μάτς, αν είχε κάνει μόνο νίκες στο πρωτάθλημα, πιστεύεις πάλι θα χώριζαν οι δρόμοι μας? Δηλαδή, αν είχε πάρει το μάτς με τον Βόλο, είχε πάρει το μάτς με τον Ατρόμητο, είχε κερδίσει την ΑΕΚ, αν είχε κερδίσει την Ομόνια, πιστεύεις ότι θα είχαμε πάλι την ίδια κατάληξη? Το πιθανότερο είναι να ήταν να παρέμενε. Ναι, μάλιστα. Αλλά με το τραγούδι. Ναι, και εγώ έτσι πιστεύω. Δηλαδή, και εγώ έτσι πιστεύω. Αυτό πιστεύω, ότι απλά το είχε μια ζωή στο πίσω μέρος του μυαλού του, έδεσε το γλυκό, αφού βλέπει ότι δυστυχώς συνεχίζουμε από εκεί που το είχαμε αφήσει. Τα ίδια παντελάκια μου, τα ίδια παντελή μου, και φαίνεται ότι πάμε να είμαστε η ομάδα των ισοπαλιών. Εντάξει. Για τρελό και μιλάμε για ισοπαλία τώρα. Ότι στο πρωτάθλημα δείχνει ότι δεν μπορεί να βρει λύσεις, ότι κόλλησε σε κάποιο σύστημα, ότι δεν. Στο πρωτάθλημα. Έτσι. Δεν αναιρούμε τις ευρωπαϊκές δύο προκρίσεις. Σε καμία περίπτωση. Αυτό όμως. Δύο. Αυτό. Δύο ουσιαστικά αγώνες ήταν, Κωνσταντίνε, που έχουμε να το μνημονεύουμε. Τέλος πάντων, ας τον αφήσουμε στην άκρη του Φερέιρα. Για μένα λοιπόν ο μεγαλύτερος φόβος, όχι για τον Παυλάρα, αν μπορεί να τα καταφέρει. Προς Θεού. Αυτό το θεωρώ δεδομένο και νομίζω ότι θα έχει όλη την ανοχή από τον κόσμο και από την διοίκηση. Εδώ θα αποδείξουμε λοιπόν αυτό που λέμε, ότι προστατεύουμε το κεφάλαιό μας. Όχι για το πρόσωπο. Είμαι σίγουρος λοιπόν, και 15η που λέω ο λόγος μακριά από εδώ να τελειώσουμε, κανένας να πει κιχ στον Παύλο Γκαρσία, γιατί ξέρω ότι είναι η πρώτη χρονιά που θα στήσει την ομάδα και έπεται η καλύτερη χρονιά. Ούτε καν η πρώτη ότι θα τη στήσει. Διότι δεν είναι αυτή η δική του ομάδα, έτσι. Αυτό πήγα να πω τώρα. Λοιπόν, εδώ είναι η μεγαλύτερη για μένα δυσκολία. Ναι. Πώς λοιπόν να καταφέρει οποιοδήποτε, ακόμα και ο Παύλο Γκαρσία, να μπορεί να στήσει μια τέτοια ομάδα που είναι μονόπατα μιλάμε, στημένη. Εντάξει. Ναι. Με ένα τέτοιο σύστημα, χωρίς χαφ γρήγορα. Ναι. Μακάρι λοιπόν να βρει τη συνταγή. Αλλά ακόμα και να μην τη βρει, Παύλο Γκαρσία, τρομοκρατία. Έγινε, Θοδωρή, σε χαιρετώ. Ναι, παρακαλώ. Έλα, Κωστή, γεια σου, καλημέρα. Πρώτη φορά παίρνω. Δεν μου λες η απαγόρευση. Το όνομά σου. Θανάση. Έλα, Θανάση, έλα. Θανάσης. Ναι, ναι. Το βράδυ απαγόρευση με τι ώρα αρχίζει, από τις 12 για τις 12.30, γιατί θα πάμε να δούμε το μάτς και να δούμε πώς θα φύγουμε. Δεν ξέρω αν θα υπάρξει
αλλαγή για αυτό το μέτρο μέσα στην ημέρα, να μην σου πω τώρα και σε πάρω στο λαιμό μου, γιατί επίκυνται ανακοινώσεις σήμερα. Μήπως αλλάξει κάτι. Μήπως αλλάξει κάτι. Γιατί 10 θα αρχίσει, 12 παρατέταρτο παρα 10 θα τελειώσει. Άμα είναι 12, μας σταματήσουν το δρόμο, μας κόψουν κανένα... Αυτό δεν ξέρουμε. Γιατί ήξερα από τις 12.30 μέχρι τις 5 το πρωί, αλλά δεν ξέρω τώρα. Αυτό, λένε 12, αυτό ίσχυε μέχρι τώρα. Εγώ για αυτό ήξερα. Τώρα τι θα γίνει μέσα στη διάρκεια της ημέρας, δεν ξέρω, παιδιά. Θα περιμένουμε να δούμε. Θα δούμε. Περιμένουμε. Είσαι αισιόδοξος για το μάτς. Είσαι αισιόδοξος. Ναι, πάντα είμαι για την Παοκάρα. Έγινε. Έγινε, Θανάση. Σε ευχαριστώ. Να σε καλά. Λοιπόν, πάμε διάλειμμα. Τέλος πρώτης ώρας, θυμίζουμε ηλεκτρονέτ Παμπουκίδης Νικολαίδης με τρομερές εκπτώσεις σε πάρα πολλά προϊόντα μέσα στο Νοέμβριο. Θα σας τα πω και όταν θα τα δίνουμε, και εδώ θα κάνουμε μεγάλες κληρώσεις και στο μαγαζί θα υπάρχουν κληρώσεις. Φυσικά Αιγαίων, ψάρι, θαλασσινό, καλαμάρι, μύδι, φαγκρί, τσιπούρα, μπακαλιαράκι, τι θέλετε. Όλα εξαιρετικά, πεντανόστιμα. Και στο διοικητήριο 214.000 το νούμερο και στο ροόκαστρο 69-56-66. Και βέβαια με κεπέ και φε. Τα παίρνετε και φεύγετε. Φυσικά με χώρο εστιατορίου. Εξαιρετικά πράγματα και στα δύο μαγαζιά. Εννοείται Νικολαίδης, Άρτο Ζαχαροπλαστία, Καραολί και Δημητρίου 237-163. Πεντανόστιμα και κλεκτά, γλυκά, παγωτά, σιροπιαστά, σοκολατόπιτες, προφιτερόλ, τούρτες, ψωμιά, τα πάντα το πρωί το καφεδάκι σας. Εκλεκτά όλα. Και Λαγκαδά έναντι ΟΑΕΔ. Γι' αυτό είναι κορύφη τόσα χρόνια. Και φυσικά Τσαντεκίδης, μεταχειρισμένο δεν πιστεύω εγώ ότι είναι. Ο Τσαντεκίδης έτσι λέει, μεταχειρισμένο είναι, κοστί του λέω, δεν υπάρχει περίπτωση. Μυρίζουν καινουργίλα τα αυτοκίνητα. Εξαιρετικά και επαγγελματικά, με καρότσα, με βανάκι, με ό,τι θέλετε. Πληρώνετε όπως μπορείτε εσείς, το πηγαίνετε σε όποιο συνεργείο θέλετε, άφοβα. Γνωρίζει ότι δεν παίζει με το όνομά του, πρίκα του. Τόσα χρόνια το όνομα Τσαντεκίδης, απέναντι από το Ατζάμπο, ανεβαίνοντας στο δρόμο για Nice Castle στο Ωραιόκαστρο. Διαλυματούμπεν και επιστρεφουά! Εδώ είμαστε! Δεν μας πέφτει με τίποτα! Το πάθος, η τρέλα, η ενέργεια, το κέφι, η ζωντάνια, η αισιοδοξία. Ό,τι και να γίνεται γύρω, αντέχουμε με το χαμόγελο στα χείλη, με πίστη, όχι στο ψυχοπλάκωμα. Εγώ θα πω μη βλέπετε και δελτία ειδήσεων. Τη μάσκα, παιδιά. Την πιστεύετε, δεν την πιστεύετε. Στην παρούσα φάση εδώ που φτάσαμε είναι ο μόνος τρόπος. Μέχρι να βρεθεί εμβόλιο ή φάρμακο. Κάντε, ακόμα και αν δεν την πιστεύετε. Να πω κάτι που έτσι μισό δευτερόλεπτο. Με ενοχλεί πάρα πολύ που δείχνουν καταγγελτικά οι μεγαλύτεροι παντογνώστες τους πιτσιρικάδες με το χέρι και τους χρεώνουν την άνοδο των κρουσμάτων. Δείχνοντάς τους, εσείς που μαζευτήκατε που κάνατε. Είναι πάρα πολύ εύκολο, είναι και πολύ άδικο θα πω εγώ. Πιτσιρικάδες είναι φυσικά και θέλουν και να χορέψουν και να γλεντήσουν και να ερωτευτούν και να αγκαλιαστούν και να φιληθούν και να είναι μαζί με την παρέα τους. Μην ξεχνάτε τι κάνατε εσείς που τους κατηγορείτε όταν ήσασταν πιτσιρικάδες στην ηλικία τους. Ο τρόπος όμως... Σε βγάζω στον τάκο, είναι τελείως λάθος. Υπάρχει άλλος τρόπος. Υπάρχει ο τρόπος της συνείδησης, υπάρχει ο τρόπος του φιλότιμου που ακόμα και ο πιτσιρικάς, ο 18άρης, ο 20άρης, τον έχει. Υπάρχει αυτός ο τρόπος. Δηλαδή, παλικάρι μου, ξέρω ότι το αίμα σου βράζει, ξέρω ότι θες να βρεθείς σε συναυλίες, στο γήπεδο, σε σπίτια να γλεντήσεις, να ερωτευτείς, να κάνεις όλα αυτά, ναι. Όμως τώρα υπάρχει αυτό, υπάρχει αυτή η ιδιαιτερότητα. Ναι, νιώθεις άτρωτος, ναι, νιώθεις ότι είσαι Θεός, νιώθεις ότι δεν σε αγγίζει, ότι είναι απλά μια γρήπη για σένα. Σκέψου όμως τον πατέρα σου, τη μάνα σου, τον πατέρα και τη μάνα του αλουνού, τον παππού σου, τη γιαγιά σου, τον παππού ή τη γιαγιά του αλουνού, τον άλλο που είναι καρδιακός, που είναι υπερτασικός, που είναι χειρισμένος, που είναι, που. Σκέψου τον. Αν για να διασκεδάσεις εσύ αυτό το πράγμα το σβήνεις από το μυαλό σου, αν η διασκέδασή σου είναι τόσο σημαντική, τότε τι να πω.
Αν όμως μπορείς να κάνεις λίγο καιρό υπομονή, γιατί έχεις μπροστά σου όλη τη ζωή για να γλεντήσεις, για να ταξιδέψεις, για να πας στο γήπεδο, να πας συναυλίες, για να κάνεις ό,τι θες ρε παιδί μου, ό,τι κάναμε όλοι μας στα νιάτα μας. Θα έχεις μπροστά σου όλη τη ζωή. Δεν θες να έχεις μαζί σου και αυτούς που σε έφεραν στον κόσμο, αυτούς που σε ανέθρεψαν, αυτούς που σου έδωσαν ό,τι είχαν και δεν είχαν. Εγώ έτσι θα μιλούσα στους νέους. Όχι αυτοί που βγήκαν οι κακοί και έτσι και αυτά ξενοστισμό. Με τι πας, δηλαδή πας τι, πας με τσαμπουκά, με ύφος. Τι, με το ύφος του γυμνασιάρχη στον μαθητάκο που έχει κάνει λάθος. Τελείως λάθος τρόπος. Τελείως. Αυτά. Πάμε να ανοίξουμε γραμμές, αναβοσβήνουν τα λαμπιόνια. Το μάτς το σημερινό πάρα πολύ σημαντικό. Μακάρι με το Φεύγα, ο Φερέιρα να κάνει ένα διπλό, να έχουμε να θυμόμαστε την τελευταία του παρουσία στον πάγκο, γιατί όπως όλα δείχνουν, πάντα βάζω εκτός συγκλονιστικού απρόοπτου και για την φυγή του Φερέιρα. Ξέρετε, αν δεν μπουν υπογραφές σε αυτά τα πράγματα, έτσι δεν μπορώ να είμαι σίγουρη, όπως και επίσης και για την επερχόμενη άφιξη άνοδο μάνο του Πάμπλο Γκαρσία από την ΚΑΠΑ 19. Φαντάζομαι μαζί με τον Σνάουτστον είναι πολύτιμος ο Μύρο δίπλα του. Λέω, αυτά είναι οι εικασίες, είναι η περιραίωση ατμόσφαιρα, είναι οι πληροφορίες που έχουμε. Αν δεν οριστικοποιηθεί κάτι, μπορεί τελευταία στιγμή να πει ότι όχι. Όχι τώρα, δεν είναι η ώρα. Και να έρθει κάποιος άλλος. Εδώ θα είμαστε να τα συζητάμε. Θυμίζω Λαδόκολα από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιο, εξαιρετικά και πεντανόστιμα, εκλεκτά. Κρεατικά όπου πουθενά αλλού, τέτοια. 705-750 τη Λιβεριά και με άπλατα τραπέζια και με το πρωτόκολλο και με απόλυτη ασφάλεια. Και όποιος πήγε, κόλλησε, γι' αυτό και λέγεται Λαδόκολα, επειδή κολλάς εκεί, εξαιρετικά πράγματα. Για καυσόξυλο, ένας είναι ο καυσοξυλάρχης, Φυτάς, αλλού μην κοιτάς, πού θα πας, ζηλεύει και ο Θρύλος και ο Πειραιάς. Το καυσόξυλο του Φυτά, Όλγας 206 και ήδη μπάρμπεκιου και κάρβουνα και τα πάντα όλα για τον Τζάκι και τα συναφή. Κωνσταντίνος Φυτάς. Και βέβαια, Tenda Home, ιστορία από μόνος του, Γιώργος και Γιάννης Καντουρτζίδης, οικογένεια, Πολύχνη, ανεβαίνοντας στην Αγνώση στρατιώτης του 92 και στο 430-011 και αντιενεμική ζελατίνα. Κλείνετε το μπαλκόνι και το κάνετε δωμάτιο, γλιτώνετε τα φυτά σας, ζεσταίνετε το χώρο σας και έχετε επιπλέον ένα δωμάτιο. Όποιος το έκανε, σώθηκε. Και ανεμοφράχτες και up-down για τα μαγαζιά σας, κανονικά. Τώρα που δύσκολα θα μπει μέσα ο κόσμος, εφόσον λειτουργούν τα μαγαζιά, θα δούμε τι θα γίνει. Πάμε, πάμε στις γραμμές, θα μιλήσετε εσείς. Καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα. Καλημέρα, ναι. Κωστή. Καλώς τον. Έλα, Λουκά. Έλα. Καλό το παιδί, λοιπόν, σ' ακούμε. Καλό ταξίδι να πάει, να πετύχει εκεί πέρα και να γίνει προπονητής, γιατί στον ΠΑΟΚ δεν μπορεί να γίνει προπονητής. Εκεί πιθανό να γίνει, γιατί μιλάει την ίδια γλώσσα, είναι ίδια... Ναι, τέτοιο... είναι πολύ οικείο το περιβάλλον για τους Βραζιλιάνοι, είναι η μόνη χώρα στη Λατινική Αμερική που δεν μιλάει Ισπανικά, είναι η μόνη. Μιλούν Πορτογαλικά. Ναι. Ναι, να πάει εκεί και να πετύχει. Όσον αφορά για τον Σνάουτσον, πιστεύω ότι θα μείνει. Όσον αφορά για τον, δεν άκουσα γιατί. Κάτι έγινε. Για τον Σνάουτσον, ναι. Συνεχίσει το έργο του που είχε ο Γκαρσία. Λες, να μείνει πίσω, γιατί και αυτό είναι ένα θέμα. Η αντικατάσταση. Δεν μπορεί να αφήσει. Και να αλλάξει η φιλοσοφία. Η φιλοσοφία που υπήρχε με τον Γκαρσία πρέπει να συνεχίσει. Πιστεύω ο Σνάουτζερ είναι ο κατάλληλος να το πετύχει αυτό. Ναι. Δεν το ξέρω. Αν με ρωτούσε αυτή τη στιγμή, Λουκά, θα σου λέγω ότι θα τον πάρει μαζί του. Είναι υπερπολίτιμο το μερίδιο του Σνάουτζερ σε αυτό που είδαμε τα τελευταία χρόνια. Είναι πολύ μεγάλο και το αναγνωρίζει και ο Πάμπλο αυτό. Δεν ξέρω αν θα σπάσει το δίδυμο. Σίγουρα έπαιξε και αυτό το ρόλο του για αυτά που πέτυχε ο Γκαρσία στην... 19, ναι. Αλλά... Απλά επειδή λέμε συνέχεια για τον Πάμπλο Λουκά, είναι, εντάξει, είναι αυτός ο οποίος είναι μπροστά, είναι εμβληματικός, είναι όλα αυτά. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ο αθόρυβος που είναι στόμα έχω και μιλιά δεν έχω και σαν παίκτης έτσι ήταν ο Σνάουτσνερ. Πολύ σημαντική η συνεισφορά του σε αυτό που έχουμε δει τα τελευταία χρόνια. Έτσι. Δεν τον απαξιώνουμε τον Σνάουτσνερ. Δεν υπάρχει... Όχι, δεν είπα να απαξιώνουμε, επειδή λέμε συνέχεια για τον Πάμπλο που τον αγαπάμε και το ξέρει όλος ο κόσμος. Εγώ δεν θα το σπάγα το δίδυμο. Θα βρίσκα έναν πολύ σημαντικό να αναλάβει την ΚΑΠΑ 19. Έτσι, μου έρχονται διάφοροι στο μυαλό, αλλά
δεν είναι της παρούσης, δεν θα το σπάγα το δίδυμο. Ο Πάμπλο πρέπει να έχει δίπλα του έναν άνθρωπο που το γνωρίζει και ξέρει ένας τον άλλον. Ναι. Ναι. Τέλος πάντων, και αυτό έχει τη λογική του, πιστεύω, αλλά τέλος πάντων. Δεν θα δείξει. Ότι αποφασίσω. Ναι. Και ξαναλέμε, εγώ... αν είναι αυτός, Λουκά, αν είναι ο Πάμπλο. Ναι. Αν είναι, έτσι. Ναι, να είναι αυτός. Δεν το... είναι αυτός. Απλώς εγώ θα συμβούλευα τον Σαββίδη να κάνει κλειστό πενταετές συμβόλαιο στον Γκαρσία. Με ποινική ρήτρα. Άστον εκεί. Άστον εκεί. Δώσ' του τα κλειδιά, εμπιστοσύνη, θωράκιση. Βγες και πες κιόλας. Μια δήλωση. Αυτός είναι, παιδιά. Τελειώσαμε. Και αυτόν το δίνει πόντους να αισθανθεί καλύτερα. Και θα κάνει τους άλλους να σέβονται και να θυμάνε αυτό που έχει κρατήσει ο Σαββίδη. Για μένα θέλει και μια δυνατή ποινική ρήτρα. Σε περίπτωση που θα, εγώ πιστεύω θα το χτυπήσουν την πόρτα τον Γκαρσία τα δύο χρόνια μεγάλη σύλλογη της Ευρώπης. Μάλιστα. Γιατί είναι γνωστό, άγνωστο στην Ευρώπη. Τι λες τώρα. Αυτό πρέπει να το εκμεταλλευτεί. Ρεάλ, Μίλαν, Εθνική Ουρουγουάης, είναι και κάτι άλλο που δεν είπα. Οι άκρες που έχει και ο σεβασμός που είναι δεδομένος από μεγάλα ονόματα στο εξωτερικό, έτσι. Για πολλούς λόγους. Σίγουρα όλα θα παίξουν τον ρόλο τους. Ο Γκαρσία θα είναι κάτι που θα φέρει στον ΠΑΟΚ ονόματα που δεν μπορούμε να τα φανταστούμε. Και πιστεύω ότι έχει μεγάλο μέλλον ο ΠΑΟΚ με τον Γκαρσία στο μπάντο. Μεγάλο μέλλον. Αυτό ελπίζουμε και θέλουμε όλοι μας. Έγινε, Λουκά μου. Αυτό. Έγινε. Σε ευχαριστώ. Έγινε. Σε ευχαριστώ, φίλε μου. Σε ευχαριστώ. Πάμε εδώ. Καλημέρα σας. 2-3-10-2-87-8-8-8. Ναι, παρακαλώ. Ναι! Μήπως γνωρίζετε τι πρέπει να κάνουμε εμείς σαν κόσμος αυτή τη στιγμή? Βασικά να θέλουμε ένα διπλό σήμερα στην Ισπανία. Αυτό ακριβώς και τίποτα άλλο. Το πρώτο σήμερα. Και μετά όλα τα υπόλοιπα θα τα δούμε. Τίποτα άλλο. Εντάξει, αυτό. Τίποτα άλλο. Μετά τις 12 το βράδυ μπορούμε να δούμε βέβαια. Εντάξει, δεν παίζουμε εμείς μπάλα, έτσι, να το πούμε και αυτό, γιατί εννοείται. Δεν αυτό, είναι ότι το μυαλό αυτό μας... Αυτό ήθελα να το πω, Κωστή, μισό λεπτό λίγο. Ναι, ναι. Αυτό που λες τώρα, Κωστή, δηλαδή, τώρα βγήκε ο Κωστής και είπε για τον Φερέιρα, ρε παιδιά. Δηλαδή, αν βγει ο Κωστής και ο κάθε Κωστής και πει ο Φερέιρα φεύγει, σημαίνει ότι οι παίχτες όταν μπουν στο χορτάρι θα πούν όχι βέβαια. Λοιπόν, για καθίσω λίγο καλά. Φτάνουν στα αυτιά των παιχτών αυτά που λέμε σε εκπομπές, όχι μόνο στη δική μας, αλλά ο δικός μας ο ρόλος, καταρχήν δεν είναι να βάλουμε φυτίλια στην ομάδα ούτε να την κάνουμε άνω κάτω. Αυτή η εκπομπή το ξέρετε. Έτσι, αλλά. Όχι, λέω γενικά ότι μέχρι ένα σημείο φτάνουν αυτά που λένε στις εκπομπές. Από εκεί και πέρα. Μπαίνουν οι παίκτες και παίζουν. Άλλο να βγαίνει ο κάθε Κωστής και να λέει κάθε μέρα να φύγει αυτός. Όχι βέβαια. Το είναι άλλο και άλλο να πει μια είδηση. Εντάξει, που έτσι. Ακριβώς. Και ξέρετε και για τον Φερέιρα ότι ενώ δεν πιστεύαμε πολλοί από εμάς ότι θα τα καταφέρει, είπαμε στήριξη τώρα. Αυτό κάναμε φέτος από την αρχή της χρονιάς. Παρότι έχουμε άσχημο δείγμα από πέρσι, του δώσαμε όλα τα ελαφρυντικά. Στήριξη, είπαμε τα μπράβο εκεί που έπρεπε. Εγώ είμαι ήσυχος με τη συνείδησή μου, να ξέρετε. Ασχέτως που δεν πίστευα ότι θα τα καταφέρει. Είπα όμως και το λέω και αυτή τη στιγμή. Και αύριο, αν τελικά μείνει, το ίδιο πράγμα θα πω. Ότι θέλω να πετύχει με όλο μου το είναι. Δεν έχουμε αιμονές. Ή άντε να φύγει αυτός για να λάβει αυτός που αγαπάμε. Όχι. Εμείς θέλουμε να πετύχει ή αν φύγει. Ο ΠΑΟΚ, φίλε, θέλουμε να προκόβει. Ακριβώς. Αυτό. Να κερδίσει σήμερα ο ΠΑΟΚ. Εντάξει, αυτός μπορεί μετά τις 12 να φεύγει, να απευθείας από εκεί, εντάξει, μπορεί να μην... Α, εσύ κατευθείαν, πτήση, δηλαδή κατευθείαν έχεις εσύ, δεν μην τύχουν και γίνει καμιά στραβή, Να είσαι σίγουρος, καμιά φορά έχεις την κίνητα. Κάνα lockdown, τίποτα σε αεροδρόμια και σαν τον Tom Hanks μείνει εκεί στο terminal, πώς τη λέγανε την ταινία που έμεινε... Φαντάζεσαι να πει απαγορεύονται οι πτήσεις προς Βραζιλία και να μείνει αμανάτη. Όχι! Άρα ο Τσουκνίδας έχει τη λύση κατευθείαν πτήση. Έτσι. Γρανάδα, Παλμερίο. Δεν τα έχουμε δει όλα. Λοιπόν, και κάτι ακόμα. Ναι. Όταν είσαι ΠΑΟΚ, δεν βαριέσαι ποτέ. Ποτέ, ρε φίλε, ποτέ. Καμία ηρεμία, ρε. Τι, σε παρακαλώ. Φίλος μου ο Θοδωρής το είπε πολύ σωστά. Ποτέ. Ποτέ δεν ηρεμείς, ποτέ δεν έχεις. Κάτι θα έχεις να ασχολείσαι, κάτι θα σου δίνουν τα καλά. Ποτέ.
Τα ήρεμα νερά είναι για τους βάλτους και πολλές φορές μυρίζουν κιόλας τα νερά, τα βαλτωμένα. Έτσι, με βατράχια, μύγες, κνύπες και αυτά. Εμείς είμαστε να βγαίνουμε στα νυχτά, να μας τυπάει το κύμα, να πέφτουμε, ξανασηκωνόμαστε, να βγαίνουμε έξω, αυτό, φίλε, να μας τυπάει η θάλασσα, ναι. Στιγμή όμως που δεν βγαίνει η ΠΑΕ να το διαψεύσει, άρα κάτι γίνεται. Εντάξει. Αλλιώς θα μπορούσε να βγει. Τι να διαψεύσει τώρα, αφού. Καμιά... Και τελείωσε. Ναι, ναι. Υπάρχει θέμα, όντως υπάρχει λοιπόν, θέμα. Όσο... Απλά. Ναι. Okay. Όσο και τον Γκαρσία που έλεγες, ναι, είναι η πιο. Εδεδειγμένη. Λύση ναι. Χωρίς πολλά λάθη. Χωρίς ρίσκα. Είναι, όχι, είναι και η low risk που λένε ρίσκα, στα χωριά μας. Ρίσκα. Ναι, ναι. Χωρίς να σημαίνει ότι είμαστε βέβαιοι ότι θα πετύχει 100%, έτσι. Και αυτό το είπα. Δεν σημαίνει ότι. Σίγουρα. Επειδή πέτυχε. Ναι, ή ότι επειδή πέτυχε στην ΚΑΠΑ 19, αυτό σημαίνει 100% ότι θα πετύχει και στην πρώτη ομάδα. Το θέλουμε όλο μας το είναι και θα έχει όλη μας την συμπαράσταση, αλλά δεν σημαίνει ότι είναι εξασφαλισμένο. Ναι. Σκέψτε ότι οι αλλαγές δεν θα είναι μόνο στη μεγάλη ομάδα. Σκέψτε ότι οι μικροί στην ΚΑΠΑ 19 θα χάσουν κατά κάποιο τρόπο το αποκούμπι του. Δηλαδή αυτό που. Σωστό. Αυτό είναι η μία οπτική γωνία. Η άλλη, ξέρεις τι λέει. Αυτός που μέχρι προχθές ήταν μαζί μας και μεγαλώσαμε μαζί του, ο πατέρας μας, μέσα εισαγωγικά, είναι εκεί στην πρώτη ομάδα. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό, φίλε, για το 19η. Για τον Κούτσια, για τον Κωνσταντέλια, για τον Χατζηστραβό, για τον. Όλα τα παιδιά που είναι πίσω και έρχονται, για τον Τσιγκάρα. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό. Άτος, εκεί είναι. Εκεί είναι. Μακάρι. Έτσι. Λοιπόν, δηλαδή έχει διπλή ανάγνωση, Μανόλο. Διπλή ανάγνωση. Είναι ναι. Το μικρό ρίσκο. Απλά ήθελα να σου θυμίσω κάτι. Ότι κάποια στιγμή, όταν ήρθε ο Ρέμπε, έγραφε ότι σκέφτεται και έχει δει ήδη προπονητή από κεντρική Ευρώπη. Ναι. Κάποια στιγμή το είχε πει. Ναι. Δεν ξέρω ποιον εννοούσε. Η Ουρουγουάη δεν, δεν είναι στην κεντρική Ευρώπη, φαντάζομαι, έτσι. Δηλαδή. Η Ουρουγουάη. Γεια σου, Μανόλο. Γεια χαρά. Γεια. Νίκη σήμερα. Αυτό πρώτα απ' όλα και μετά όλα τα υπόλοιπα, παιδιά. Εννοείται, δεν το συζητάμε. Πρώτα αυτό, μετά ποιο θα έρθει, ποιο θα φύγει. Αυτό ένα μηδέν. Γεια σα, καλημέρα. Γεια σου, Κωστή, καλημέρα. Καλώς τον. Έλα, Στελάρα. Έλα. Καταρχήν, είναι καταδικασμένος να πετύχει ο Παύλο Γκαρσία, φίλε, γιατί έχει τη φιδική άβρα όλου του κόσμου. Πολύ μεγάλη υπόθεση αυτό που λες. Κανένας που ποτέ δεν ξεκινάει με τόση αγάπη, με τόση εμπιστοσύνη. Εκατομμύρια ψυχές παοξίδικες είναι μαζί του. Έτσι. Η φιδική άβρα είναι πολύ μεγάλο κεφάλαιο, φίλε. Αυτός ο προπονητής, ο κόσμος τον έδειξε εμπιστοσύνη, αλλά δεν κούμπωσε στην ομάδα. Εγώ αυτή την άποψη έχω, φίλε. Ναι. Δεν κούμπωσε, δεν κατάλαβε που ήρθε, δεν μπόρεσε να δεθεί και λίγο με την ομάδα να ναι. Βγάλει κάτι καλύτερο. Δεν είχε και μάθει σε τέτοιου είδους συνθήκες υψηλής πίεσης εκεί που ήταν. Εκεί το ότι τερμάτιζε μετά τις Πόρτο Μπενφίκα και Σπόρτινγκ Λισαβόνας, η Μπράγκα τέταρτη. Γι' αυτόν ήταν ένα τεράστιο επίτευγμα. Κατάλαβες, δεν ήταν ψημένος σε πρωταθλητισμό σε τέτοιες συνθήκες υψηλής πίεσης. Γι' αυτό και έκανε λάθη, γι' αυτό και κολούσε με τα συστήματα, με τις αλλαγές, με τις δηλώσεις. Φάνηκε ο άνθρωπος ότι είναι μαθημένος αλλιώς. Έτσι. Εδώ το πρωτάθλημα Κωστή είναι ανταρτοπόλεμος. Πρέπει να. Μην το συζητάς. Να δίνει μάχες και μέσα έξω. Και με όλα αυτά. Όπως το είπες και έξω. Με όλα αυτά που γίνονται. Είδατε. Έτσι. Δεν κατεβάζεις ένα σύστημα και τελείωσε. Εδώ βλέπεις τώρα ο Τσέσκο έλεγε με κλέψα, με κάνα μερά να υποστήριζε την ομάδα. Γιατί ο παίκτης αισθάνεται άλλη σιγουριά και ασφάλεια όταν σου λέει ότι ξέρεις κάτι. Και ο προπονητής μας στηρίζει. Βλέπετε, μας κλείβουν τον υδρότα μας. Μα γι' αυτό είπα ότι είναι λάθος. Το μάτς με την Ομόνια βγαίνεις και λες κοιμόμασταν στο πρώτο ημίχρονο. Αυτό το κάνεις κατηδίαν. Δεν μπορεί να δίνεις. Αυτοί οι παίχτες πώς θα παίξουν για σένα μετά. Πώς θα παίξουν. Δηλαδή είναι λάθος τακτική. Τους χάνεις, ρε παιδί μου, είναι. Θέλουν οι παίχτες. Θέλουν να νιώσουν ότι είσαι εκεί και τους προστατεύεις στην κακή τους εμφάνιση. Πες τα κατηδίαν μετά. Τέλος πάντων. Για πες. Και θα πω και θα συμφωνήσω και με έναν άλλο φίλο, δεν θυμάμαι ποιος το είπε, ότι έχει εκτός από τις παραστάσεις που έχει και δημόσιες σχέσεις και γνωριμίες. Να πάρει ο ίδιος τηλέφωνο. Για τον Παύλο, λες. Κάποιος ναι. στη Ριάλ, στη Μίλαν και να πάρει ένα παίκτη μεταγραφή, ιδανικό, οτιδήποτε που άλλος δεν θα ξέρει ούτε καν. Ούτε καν, μην το συζητάς. Δεν μπορεί να σηκώσει το τηλέφωνο άλλο. Οι συμπαίκτες που είχε ο Παύλο στην Ρεάλ, στην
Μίλαν, στην Εθνική Ουρουγουάη, τον Κονσεϊσάο, τον Κοντρέρα, τον Λίνο, τον αυτούς με τους οποίους ήταν μαζί, τον Σάντος που τον είχε προπονητή. Δηλαδή όλα αυτά θα παίξουν ένα ρόλο σημαντικό. Τώρα στην παρούσα φάση όχι, γιατί δεν μπορούν να γίνουν μεταγραφές τώρα, αλλά λέμε στο εγγύς μέλλον. Αν ξαναλέω έρθει ο Πάμπλο, βάζω πάντα εγώ ένα αν, επιτρέψτε μου. Εγώ θέλω το βράδυ, φίλε, μια μεγάλη εμφάνιση. Ένα θετικό αποτέλεσμα, γιατί και σου παλιά άμα δεν χάσει ένα θετικό αποτέλεσμα. Και κάτι ακόμα, Κωστή, είχα πει πριν από τρεις μέρες, δεν νομίζω είχα πει στον Τζόρνταν ή σε εσένα, δεν ξέρω, ότι για τον συνοστισμό που γίνεται πρέπει να βάζει το κανάλι σε ελεύθερη μετάδοση. Ναι, σε μένα και σε μένα το έχεις πει, μπορεί να το πεις και στον Τζόρνταν, δεν ξέρω, αλλά το θυμάμαι που το είπες. Ναι. Εδώ τώρα στις σειρές μας κλείσανε εμάς όλα τα μαγαζιά, σήμερα είμαστε κλειστά, τώρα είμαστε στο σπίτι. Lockdown, σπορτς, καφέ και εστίαση. Ναι. Αυτός ο κόσμος που ήταν πάνω από το παιχνίδι. Ναι. Και αυτά τα μαγαζιά που θα ανοιχτά στη Θεσσαλονίκη και σε άλλες πόλεις, δηλαδή να μαζευτούν ένας πάνω στον άλλο. Φυστό. Δεν μπορούν να πάρουν μια απόφαση, δηλαδή δεν είναι μόνο το χρήμα στη ζωή, να πρόδειξες κάτι. Ναι. Θα οικονομήσεις τις διαφημίσεις, βγάλω σε ελεύθερη μετάδοση, ένα μήνα, πώς θα κρατήσεις αυτό το... τώρα η έξαρση, ας πούμε, στην Ελλάδα. Αλλά δεν, ο κόσμος έχει, θέλει μια εκτόνωση, μια διέξοδο. Στέλιο, είναι κλειστά και τα εμπορικά τα πάντα, τα μαγαζιά? Όχι, τα εμπορικά τα ανοίξαν, αλλά κλείστηκε η εστίαση. Και μόνο ότι έχει ακούει να δίνει πακέτο. Ναι. Αλλά τα σπορτ καφέ που θα δηλαδή ταβέρνες, καφετέρειες, σπορτ καφέ, ανεξαρτήτως ωραρίου. Δηλαδή όλη μέρα εκεί δεν. Μάλιστα. Ναι, ναι. Ο κόσμος τι θα κάνει, πώς θα το παιχνίδι. Τι να πω. Τι να πω. Τίποτα, φίλε, τις κούρες μας κυβερνάνε άσχετοι. Θεός να μας βοηθήσει. Αυτό. Τι να πω. Τι να πω. Λάθη, πολλά. Νίκη, καλή εμφάνιση και μόνο νίκη, φίλε. Έτσι. Έγινε, Στελάρα μου. Σε ευχαριστώ. Σε ευχαριστώ. Πάμε παρακάτω. Καλημέρα σας. Παρακαλώ. Ναι, Κωστάκη. Ωχ, καλό το παιδί! Πού είσαι εσύ? Δημητράκη, σε πείρασε για ένα κινητό για να σε πω χρόνια πολλά και μου βγάζει μια κοπελίτσα με γαλανά μάτια. Ξανθό μαλλί. Στον κάδο του Τιμωτέη έπλαινε το ωραίο τη κορμί και μου είπε ότι δεν ισχύει το νούμερο. Να ξέρεις. 417 είναι ο αριθμός. Εγώ ένα άλλο έχω. Τώρα τι να σε πω. 401. Άμπρος, 401. Το παρελθόν είσαι ακόμα. Ενώ το αναφέρει συνέχεια 417. Δημητράκη μου. Ναι, δεν το έχω το υπόλοιπο όμως. Πού να με 417 δεν βγαίνει τίποτα, φίλε. Είναι τελική. Από Φεράρι Τεσταρόσα. Α, το πουλιαλί τη τηλέφωνο, το Γιάννη. Χρόνια πολλά, αδερφέ μου. Χρόνια πολλά, λοιπόν. Δημητράκη μου, ό,τι επιθυμείς. Και εγώ λέω. Μάζεσαι μια τούρτα να κάνω τηλέφωνα, αλλά έλειπε το κεράκι που ήταν εκεί. Και πρόσεξε, για να δεις ότι σε λέω και αλήθεια, πήρα και σε ένα σταθερό, λοιπόν, που θα σε πω αμέσως το σταθερό που πήρα και μιλούσε ακατάσχετα. Μιλούσε. Τους τελευταίους αριθμούς. Θα σου πω τους τελευταίους αριθμούς. Περίμενα να πεις άμα ισχύει ή αν έπαιρνα. Λοιπόν, 061. Το πιέσες. Έτσι. Έπαιρνα εκεί, φίλε, δεν το σήκωσε ποτέ κανένα. Του. Εντάξει, αυτά. Συνέχεια στον μπλα-μπλα, που συνέχεια πέρα τη λέξη, σαν την πλήγη. Άντε, σ' αγαπάνε γι' αυτό, έλα μασκότ. Σ' ακούμε λοιπόν. Αγαπάω που κλείνω. Λοιπόν, άκου να σου πω. Ναι. Πριν πω στα αθλητικά, να πω κάτι πολύ σοβαρό, για να δεις το τι γίνεται, έτσι, γιατί έχουν τρελάνει τον κόσμο όλες τις τέτοιες, τα οποία ισχύουν βέβαια, αλλά σε αυτό το σημείο που το έχουν κάνει, το έχουν παραξηλώσει. Κατάλαβες τι λέω. Ναι. Λοιπόν, ένας φίλος κολλητός στην Ξάνθη, πήγε ένας κολλητός αυτού νου, στο νοσοκομείο και αισθανόταν κάποια πράγματα. Δεν αισθανόταν καλά, γιατί με αυτά που λένε όλοι αισθάνονται άσχημα, έτσι, ότι έχουν πρόβλημα. Ναι. Να κάνει εξετάσεις. Λοιπόν, δίνει τα στοιχεία του, περιμένει στην αίθουσα να το φωνάξουν, τον παίρνει από την γυναίκα του, του λέει έλα στο σπίτι, λέει έχουμε πλημμυρίσει. Φεύγει η σφαίρα στο σπίτι, το ξεχνάει ο άνθρωπος γιατί είχε πολύ βουλιά εκεί πέρα και εγώ ήταν ο άνθρωπος. Τέλος πάντων σε δύο μέρες τον παίρνουν τηλέφωνο, το λένε κύριε Κωνσταντινή, παράδειγμα. Από το σκούπι παίρνουμε τηλέφωνο, έχετε κολονιό, κατάλαβε καλαμπούρι, έτσι. Ναι. Λέει δεν έκανε τις εξετάσεις, λέει και δεν πρέπει να φύγω και το κλείσανε. Χωρίς να έχει κάνει τις εξετάσεις, του είπαν ότι έχει. Χωρίς να έχει κάνει τα στοιχεία του πού τα είχαν. Ορίστε. Τα στοιχεία του πού τα είχαν. Και τα είχε δώσει για να δίνει τα στοιχεία σου και περιμένει. Για να μην μπορεί να πας και κατευθείαν. Τι να πω. Τι να πω. Δηλαδή το έχουν εξισκήσει, δηλαδή εντάξει υπάρχει. Και με το Μάκη με πήρε τηλέφωνο από Βραζιλία. Φυσικά υπάρχει. Εγώ λέω σκοτώνται, κάνουν ράμπλε και γίνονται χίλια δύο πράγματα. Χαμός. Και ένα ζευγάρι λέει να πανηγυρίσει, λέει που κατάφερε να το ξεπεράσει τον ήλιο γιατί ήταν με τη σωλή. Του στέλνουμε, πες του Κοσμά, του στέλνουμε το Φερέιρα,
Με κορδέλα. Δεν ξέρω πόσο μακριά είναι από το... Παλμέρας υπάρχει πολύ ή είναι ομάδα. Πρέπει να σε δώσω ένα CD. Πού εδρεύει η Παλμέρας. Κάνει στο γέλο Παλμέρας Κορίνθιας. Και ερωτεύονται η Ζούλια και η Γουλέτα με το έργο. Και είναι Ρώμης και Γουλέτα και στη μια ομάδα είναι ο Ρώμεος, στην άλλη είναι η Γουλέτα και δύο είναι φανατικοί και ερωτεύονται. Μιλάμε για πολύ γέλο ταινία. Έτσι, Λοιπόν, Παλμέρας είναι και η Κορίνθιας είναι δύο ομάδες, οι οποίες είναι στην κούντρα συνέχεια αυτές οι ομάδες. Ναι, δεν ξέρω αν υπάρχει, πόλη που λέγεται Παλμέρας. Λέγεται... Δεν ξέρω υπάρχει πόλη, αλλά σίγουρα υπάρχει ομάδα που δεν νομίζω να υπάρχει. Α, όχι, να το. Η Παλμέρας, Sociedad Esportiva Palmeiras. Πορτογαλικά Παλμέρας, ναι, είναι βραζιλιάνικη ομάδα που εδρεύει στο Σάο Πάολο. Άρα δεν υπάρχει πόλη, Παλμέρας, είναι η ομάδα. Μάλιστα. Στο ωραία. Σάο Πάολο είναι του Μάκη. Πρόσεξε γυναίκα. Τώρα. Σάο Πάολο τι σημαίνει. Ο Καρσία. Ο Άγιος Παύλος. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Τίποτα δεν είναι τυχαίο. Πήγαινε στον Άγιο Παύλο, όχι στο νοσοκομείο. Στην ομάδα Μπέλ. Θα έρθει ο άλλος ο Παύλος. Άντε φιλιά. Γεια σου Μασκότ. Τελευταίο. Σήμερα πρέπει να κερδίσουμε το άλλο που λέμε μεταγραφές. Τέτοιο μήνα έχω ξέρω και ελεύθερους παίκτες τώρα. Τελειώσανε και οι ελεύθεροι. 23 Οκτωβρίου τελειώσαμε. Γεια σας. Τώρα οι παντρεμένοι είναι τώρα δηλαδή. Μόνο οι παντρεμένοι. Και πολύτεκνοι. Φιλιά. Γεια σου Μιτσάκο. Γεια σου αγόρι μου. Γεια. Πάμε εδώ. Καλημέρα σας. Ναι. Καλημέρα Κωστή. Καλώς το παιδί. Καλώς τον. Εμμανουήλ. Γεια σου Εμμανουήλ. Έλα τα αδερφέ μου. Για πες. Λοιπόν Κωστή, εμένα σήμερα με διαφέρει μόνο το παιχνίδι, τίποτα άλλο. Πολύ σωστό. Πρωτίστως αυτό. Να πάρουμε διπλό. Διπλό. Δεν με ενδιαφέρει άμα έρθει ο Γκαρσία, άμα φύγει ο Φερέρα. Μετά. Σήμερα δεν με ενδιαφέρει. Όλα τίποτα. Τα άλλα μετά. Έχεις δίκιο. Το είπαμε με το που μπήκαμε. Πρώτα απ' όλα το διπλό. Τι θα γίνει μετά είναι μια άλλη ιστορία. Διπλό στην Ισπανία. Δεν νοιάζομαι καθόλου. Ναι. Και να σου πω κάτι, και ο Γκαρσία και στη δεύτερη ομάδα, στην ΚΑΠΑ 19 μα μείνει, δεν με πειράζει και πολύ γιατί και εκεί πέρα το έργο που προσφέρει είναι πάρα, μπορεί να είναι και πιο ανώτερο από ό,τι στην πρώτη, μπορώ να σου πω. Ναι. Ναι. Γιατί από εκεί βγάζει παίκτες που, διαμάντια. Που βλέπουμε. Απλά, και ο Πάμπλο και εκεί δεν μπορεί να μείνει για πάντα. Έτσι, το καταλαβαίνεις. Ναι, δεν μπορεί φυσικά δηλαδή να μείνει και, για πάντα. Και σε εμάς να μην έρθει στην πρώτη ομάδα. Πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα πει παιδιά, έκανα το μέσα εισαγωγικά αγροτικό μου, 3, 4, 5 χρόνια, θα φύγει, θα πάει σε μια ομάδα πρώτη, εκτός Ελλάδας, να προπονήσει. Τώρα ακούστε, για το τελευταίο δίμηνο θέλω να πω. Για το τελευταίο? Ότι εγώ δεν δίνω, το τελευταίο δίμηνο. Δίμηνο, ομάδα. Ναι, εγώ δεν δίνω καθόλου εμπιστοσύνη στην, εκτός του κυρίου Σαββίδη φυσικά, άσε που και αυτός είναι μέσα λίγο, δεν δίνω καμιά εμπιστοσύνη σε αυτή τη διοίκηση της ομάδος μας. Γιατί, καμία εμπιστοσύνη απολύτως. Χώρια από το fair play που μας βγάζαν πριν 7-8 μήνους κάτι ειδικού στο ράδιο και λέγανε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα στο ΠΑΟΚ. Όχι, αυτοί δεν βγήκαν από μόνοι τους. Βγήκαν από την ομάδα. Το financial fair play, ναι. Αυτοί δεν βγήκαν από μόνοι τους. Η διοίκηση τους έβαλε μπροστά στο ράδιο για να τα πούν αυτά. Όχι, όχι. Έτσι νομίζω εγώ. Μια στιγμή λίγο. Ποτέ άνθρωπος της διοίκησης δεν είπε ότι δεν υπάρχει πρόβλημα. Ποτέ. Μα αφού το λέγανε στο. Όχι, όχι. Κάνεις λάθος. Ποτέ δεν είπε η ομάδα δεν υπάρχει πρόβλημα. Ποτέ. Κάνεις λάθος. Σε αυτό μπορώ να στο βεβαιώσω. Ποτέ δεν βγήκα να πω ότι είμαστε μια χαρά και δεν υπάρχει θέμα. Ίσα-ίσα. Για άλλο μπορείς να κατηγορήσεις. Ότι ίσως δεν είχαν δώσει στον κόσμο να καταλάβει πόσο μεγάλο πρόβλημα είχαμε. Με το financial fair play. Ότι ήταν η Δαμόκλειος σπάθη πάνω από τα κεφάλια μας. Αλλά δεν θυμάμαι εγώ ποτέ κανέναν. Από τη διοίκηση κανέναν. Να βγαίνει και να λέει είμαστε μια χαρά και δεν υπάρχει θέμα. Ωραία, έτσι, το ίσα. Ναι. Εσύ, αυτό. Εσύ θυμάσαι, πες μου με όνομα, θυμάσαι από τη διοίκηση. Δεν θυμάμαι το όνομα, πάντως εγώ άκουγα και στο δικό σας σταθμό και σε άλλο σταθμό ότι έβγαινε και λέγανε όχι, δεν έχουμε πρόβλημα. Λάθος. Ας τα αφήσουμε κανένα, αυτό. Ναι. Τώρα άλλο, πρόσεξε, άλλο οπαδός να βγει. Ακροατές και τέτοια. Όχι, βγαίνανε οικονομολόγοι, πώς λένε, δεν ξέρω. Κάτι εκεί. Άλλο μπορεί να οικονομολόγοι εκτός ομάδας πιθανόν να έκαναν τέτοιες δηλώσεις. Αλλά μέσα από τη διοίκηση, φίλε, για το αντίθετο μπορείς να πεις ότι δεν μας έδωσαν να καταλάβουμε ότι τώρα είμαστε στο χείλος του γκρεμού. Πάμε και στο άλλο. Γιατί δεν δίνω εμπιστοσύνη στη διοίκηση. Γιατί έφυγε ο Μάτος, ήρθε ο Μάτος, έφυγε ο Βερίνια, ήρθε ο Βερίνια. Αποκλειστήκαμε από αυτή την όχι πεθαμένη, αλλά ομάδα στα μέτρα μας, Κράσνοταρ.
Και τώρα, ναι, δηλαδή ο προπονητής... Είχαμε πολλά, τώρα... πήγαινε, έλα, που ναι, την ομάδα ναι, προς τα έξω ήταν άσχημο αυτό το. Φύγε ναι, εσύ, έλα, εσύ, και... φύγε εσύ, το είπαμε. Ναι, ναι, ήτανε... Και τώρα, άμα δεν ερχόταν αυτή η πρόταση από την Παλμέρας, δηλαδή φέτος η ομάδα, πήγαινε καρφί στα βράχια. Έτσι το βλέπω εγώ. Δεν μπορούμε να είμαστε γι' αυτό σίγουροι, αλλά το δείγμα στην Ελλάδα, στα μάτς μέχρι τώρα, αυτό έδειχνε. Δεν ξέρω αν θα το γύριζε μετά, Εμμανουήλ, αλλά όπως το λες. Το δείγμα μέχρι τώρα στο ελληνικό πρωτάθλημα έδειχνε ότι θα είναι μια από τα ίδια με την περσινή χρονιά. Έτσι. Αυτό. Ευτυχώς. Εύχομαι τότε ό,τι καλό να έρθει από αύριο, αλλά σήμερα θέλω μόνο... Διπλό. Αυτό μας ενδιαφέρει. Μόνο διπλό. Μας ενδιαφέρει αυτό. Αυτό. Τίποτα άλλο. Και ας είναι στον πάγο ο κανένας. Φιλιά πολλά. Φιλιά. Έγινε, Μανουήλ. Να σε καλά, να σε καλά. Δεν σας κόβω στο διάλειμμα. Πάμε στις γραμμές. Παρακαλώ. Τέλειος. Εδώ. Καλημέρα. Ναι. Έλα ρε Κωστάκη, καλημέρα. Καλώς τη βάλανε η Δωράχη. Έλα Βασίλη. Λοιπόν, εγώ θα ξεκινήσω με τον τελευταίο, τον Μανώλη. Δεν θα το πω Εμμανουήλ, θα το πω Μανώλη. Ο οποίος είπε τα πήγαινε, έλα, μπράβο του, ήταν σωστή η παρατήρηση. Φυσικά. Θέλω να πω... Τα έχουμε πει και εμείς, δεν είναι. Κάτι που δεν μπορούμε να το, ούτε να το κρύψουμε, ούτε να κάνουμε ότι δεν συνέβη κάτι. Έτσι, το έχουμε έγιναν πει. Τα πήγαινε, έλα, με τους παίκτες, ναι, και τώρα μας έγινε το πήγαινε, έλα, με τον προπονητή. Θέλω να μου πεις, αν φυσικά το γνωρίζεις, θα κάνουμε διάλογο σήμερα, στα για τον προπονητή, ναι, τη δημοσίευση αυτή, ποιος την ανακοίνωσε και κατά πόσο είναι έγκυρη. Γιατί εμένα αυτά τα τρυπήματα με τρομάζουν πάρα πολύ, θυμίσω Κωστή, και να θυμηθείτε ότι όχι, δεν πρόκειται να φύγει ο Φερέιρα, αν δεν βγει επίσημα να του πει η ανακοίνωση η ΠΑΕ, αλλά κακώς συζητάμε σήμερα αυτό το θέμα. Είναι ντροπή τους αυτοί που κάνουν τη δημοσίευση, κατ' εμέ πάντα, χωρίς να έχουν τίποτε έγκυρο. Να σε προλάβω. Να σε προλάβω. Συγγνώμη, ναι, σ' ακούω. Σε αυτό που με ρωτάς, θα σου απαντήσω ευθέως. Το τεράστιο ποσοστό των δημοσιευμάτων έρχεται από τη Βραζιλία. Από την πλευρά της Παλμέιρας, οι Βραζιλιάνοι το δίνουν σαν τελειωμένο. Ότι έχει προφορικά συμφωνήσει ο προπονητής, ότι έγινε επαφή, ναι, με την ομάδα και ότι το παρουσιάζουν σαν τελειωμένο. Από την πλευρά εδώ, την ναι, πλευρά της Ελλάδας και του, ναι, ΠΑΟΚ, ναι, όταν ρωτήθηκε ο Κυριάκος, είπε καμία δήλωση για το θέμα, έχουμε το μάτς. Δεν έχει βγει από εδώ τίποτα. Σου απαντώ λοιπόν ευθέως σε αυτό που με ρωτάς. Τώρα, στα site, δημοσιογράφοι, τι έγινε αυτά, αλλά να ξέρεις ότι η βασική πηγή πληροφόρησης έρχεται από τη Βραζιλία, Βασίλη μου. Αυτό, σου απαντώ σε αυτό που λες. Δεν με κάνει να είναι έγκυρη ενημέρωση της Βραζιλίας, γιατί παίζονται 1000 παιχνίδια, εντάξει, από τα site της Βραζιλίας, τα οποία προσπαθούν να μας τρυπήσουν, όπως έχουν κάνει και με άλλες περιπτώσεις. Εγώ δεν θέλω να πιστέψω αυτό το πράγμα, γιατί υπάρχει ΠΑΕ μέσα, υπάρχει διοίκηση που ξέρει να τα χειρίζεται. Βασίλη μου, είναι υπαρκτό το θέμα. Εγώ ξέρεις, αν δεν ξέρω, δεν μιλάω. Το βουλώνω και δεν μιλάω, το ξέρεις. Είναι υπαρκτότατο. Είναι υπαρκτότατο. Σεβαστή η σκέψη σου, όμως. Όχι η σκέψη, δεν περιγράφω. Αν δεν ακούσα Βασίλη μου, από τα χείλη. Ναι, δεν περιγράφω τη σκέψη μου. Σου περιγράφω γεγονότα. Έχουν έρθει σε επαφή και με το Φερέρ, έχουν έρθει σε επαφή και με την ομάδα. Είναι το θέμα υπαρκτό 150%. Δεν είναι ένα από αυτά τα δημοσιεύματα που λέμε ότι θέλει τον τάδε, ένα μύθευμα, ένα παραμύθι, μια παπάντζα. Δεν είναι. Είναι πραγματικότητα. Αλήθεια σου λέω. Στήμω, το σεβαστώ και αυτό. Αν είναι υπαρκτό, θα αποδειχτεί βέβαια. Δεν θα μείνει τίποτε κρυπτό υπό του ήλιου. Απλά θέλω να πω ότι μέχρι να γίνει, ας περιμένουμε. Σωστό. Και να μην, σωστό. Γι' αυτό είπαμε. Διπλό μέσα στην Ισπανία σήμερα. Αυτό είναι πάνω απ' όλα. Μετά από τις 12 σήμερα, μετά από τις 12 θα μιλήσουμε για ό,τι θέλουμε. Θυμώ, όσο για τον Γκαρσία, θέλω να πω το εξής για τη γνώμη μου, ναι, ότι ο Γκαρσία δεν πρέπει σε καμία χρονική περίπτωση να έρθει αυτή τη στιγμή στην ομάδα ή κατ' εμένα πάντα, γιατί ο άνθρωπος αυτός πρέπει να βάλει το δικό του σχεδιασμό. Αυτή τη στιγμή θα βρει μια άλλη ομάδα την οποία θα πρέπει να συμμαζέψει, ναι, με τον τρόπο του. Τώρα, μάλιστα, για το παιχνίδι, το απόψινό, θέλω να πω το εξής. Σεβαστή άποψη και αυτή. Λες από την αρχή να είναι και όχι μεσούσης. Ναι. Τη περίοδου δεν που έφυγε να κάποιος ξεκινήσει με τα εργαλεία του Φερέιρα και να κάνει πρωταθλητισμό. Είναι αδύνατον αυτό το πράγμα. Αδύνατον λοιπόν, δεν είναι, αλλά. Πάμε παρακάτω. Ναι, θέλω να πω για το παιχνίδι το προψινό. Ναι. Το παιχνίδι το προψινό είναι ένα ακόμα παιχνίδι. Τίποτε παραπάνω, ούτε σωδνόμαστε ούτε καταστρεφόμαστε. Όμως εκεί που γίνεται το μεγάλο λάθος από την ΠΑΕ, θα έπρεπε να βγει από τη στιγμή που υπάρχουν όλα αυτά τα μέτρα για τον κορονοϊό. Θα έπρεπε να πει
του Κοσμοτέ πόσα παίρνεις για το παιχνίδι αυτό, πάρτα και άφησε σε ελεύθερο κανάλι σε παρακαλώ, επειδή οι χώροι εστίασης δεν μπορούνε, θα αναγκαστεί ο κόσμος να ταλαιπωρηθεί να ακούσει από τα ραδιόφωνα ή αν έχει κανένας κανένα καλό site να μπει μέσα πειρατικά. Μην κατάλαβες τι θέλω να πω. Λοιπόν, αυτό θα έπρεπε να το μεριμνήσει ΠΑΕ και να συμβάλλει στον ΟΤΕ TV και να πει, ξέρεις κάτι, άφησε το ελεύθερο και πάρε εσύ αυτό που είναι να λάβεις. Τώρα για τον κορονοϊό, έχω και εγώ άτομα τα οποία ακριβώς όπως είπαν και προηγουμένως οι άλλοι, ενώ δεν υπάρχει περίπτωση να είναι αντρόγυνο, να το πω έτσι, αντρόγυνο, ο άντρας να έχει 33% κορονοϊό, η γυναίκα και η μάνα να μην έχουν, να είναι αρνητικοί. Αυτά τα πράγματα, παιδιά, είναι επικίνδυνα. Τα κόκκινα και τα πορτοκαλί χρώματα σε όλους τους νομούς, εμένα αυτά με φοβίζουν για άλλους σκοπούς και όχι για την υγεία μόνο. Έγινε, λοιπόν, Βασίλη μου. Εύχομαι σε να φιλό. Έχει μια όμορφη μέρα. Γεια σας, Βασίλη. Θετική ενέργεια πάνω απ' όλα. Πάντα. Και τους χαιρετισμούς μου στην Ασπρόμαυρη κλινική στον Κούλη μου. Σε όλα. Λοιπόν, και να έχει πάντα καλά. Γεια σου, Βασίλη μου. Γεια. Όλα θα τα περάσουμε μαζί εμείς εδώ. Σαν παρέα ραδιοφωνική. Όλα. Και στα εύκολα και στα δύσκολα. Και δεν είναι εύκολα έξω τα πράγματα. Έτσι. Μαζί θα τα περάσουμε όλα. Εδώ, παρεούλα. Ναι, παρακαλώ. Γεια σας. Καλημέρα, Δημήτρη. Καλώς το παιδί. Γεια σου, Στράτο. Για πες. Φίλε, είχα έξι. Πρώτος ποιος ήταν όμως. Εσύ, δεν το συζητάω. Πες το όμως, πες το. Κοίταξε, να πω το εξής, ότι του Αγίου Βασιλείου πρωτοχρονιά έχω καμιά, να σου πω, 50 από εκείνο το περιστατικό με το ηχητικό με τον Βασίλη, έτσι. Τώρα και στο Δημήτρης όμως θεωρώ ότι πραγματικά βρέθηκαν άλλα 5 ζουμουσάκια. Και Νίκο προχθές, ο άλλος, Νικόλα και Νίκο και τέτοια, έτσι. Δηλαδή βλέπεις ότι υπάρχει μια, άμα λέμε είναι πολύπλευρη προσωπικότητα ο παρουσιαστής, φίλε. Λοιπόν, για πες. Χρόνια πολλά όμως, παρόλα αυτά. Βεβαίως. Δηλαδή δεν είναι δυνατόν, ας πούμε, να σου λένε χρόνια πολλά του Αγίου Βασιλείου, όχι, του Αγίου Νικολάου. Αλίμονο. Και στην Άντζελα Δημητρίου, βεβαίως. Έτσι. Για πες. Αυτό που θέλω να πω εγώ είναι το εξής. Για το θέμα του Φερέιρα, θα μου επιτρέψεις να είμαι πολύ καυστικός, ναι, και να πω ότι εάν ισχύει τελικά και φύγει, ναι, καταρχάς την άποψή μου για το Φερέιρα την ξέρεις ποια είναι. Πολλές φορές το έχουμε συζητήσει. Πες την λίγο για να μην θεωρηθώ εγώ. Ότι δεν είσαι υπέρ. Είσαι κατά. Ναι. τι ήθελα εγώ να κάνει το καλοκαίρι πέρυσι. Με σκληρή κριτική. Να αποχαιρετήσει. Ωραία. Ναι, ναι. Λοιπόν, τα έχουμε πει αυτά, ναι. Εάν η διοίκηση δώσει τον προπονητή μεσούς στη σεζόν, θα είναι τίποτα λιγότερο από ποδοσφαιρικοί εγκληματίες. Μάλιστα. Δεν μπορώ να δεχτώ εγώ τίποτα λιγότερο εκτός από μία προϋπόθεση. Να κάνω το συνήγορο. Να τελειώσω την προϋπόθεση και μετά. Βεβαίως. Να κάνω το συνήγορο. Ναι. Λοιπόν, εκτός από μία προϋπόθεση, να έχουν αναλογιστεί ότι η χρονιά είναι χαμένη και να δώσουν στον Πάμπλο την ευκαιρία μέσα από μία χαμένη χρονιά να μαζέψει εμπειρίες, γιατί ο ΠΑΟΚ δεύτερος ή τρίτος θα βγει, δεν υπάρχει περίπτωση να βγει κάτι λιγότερο, με το υλικό που έχει και μια γλάστρα να βάλει στον πάγκο, με συγχωρείς πάρα πολύ, αλλά τρίτος θα βγεις. Ναι. Δεν γίνεται. Και αν βγεις δεύτερος ή τρίτος, με το conference που υπάρχει, δεν έχει καμία διαφορά, εκτός, άμα δεν μπορείς να βγεις πρώτος. Μου επιτρέπεις, μια μικρή προσθήκη. Μόνο με αυτή την τέτοια. Σε αυτό που είπες, ότι αν έχουν, ή πώς το είπες, αν έχουν συνειδητοποιήσει ότι η χρονιά είναι χαμένη, έτσι δεν είπες. Ωραία. Προσθέτω εγώ την πρόταση με αυτόν τον προπονητή. Δηλαδή, σου πέρασε από το μυαλό ότι ίσως δεν θέλουν να επιμείνουν σε ένα λάθος. Ίσως βλέπουν ότι δεν προχωράει με αυτόν. Ότι δεν υπάρχει. Δεν μπορώ να το δεχτώ. Λυπάμαι πολύ. Σε μια χρονιά που ο προπονητής υποτίθεται ότι θέλει να σου δείξει το έργο του με μια ομάδα που έφτιαξε ο ίδιος, με ένα σύστημα που έφτιαξε ο ίδιος. Απλά εγώ κάνω κάθε φορά το συνήγορο, έτσι δεν σημαίνει ότι διαφωνώ ή συμφωνώ. Σου εκφράζω την άποψή μου. Μήπως δεν θέλουν να επιμείνουν άλλο σε ένα λάθος και γι' αυτό. Εγώ θεωρώ ότι εάν δώσουν το OK και φύγει ο προπονητής αυτός, η χρονιά η φετινή είναι χαμένη. Ναι. Όποιον και να φέρεις. Και λέω εγώ, μήπως τη θεωρούν χαμένη αν μείνει αυτός. Αυτό λέω, καταλαβες. Εγώ σου λέω ότι η χρονιά, αν φύγει ο Φερέιρα, είναι 100% μάλιστα χαμένη. Όποιος και να έρθει. Πιθανό να λένε ότι είναι 100% χαμένη αν μείνει αυτός και πάνε να το σώσουν. Κάνουμε διάλογο, έτσι. Εάν φύγει ο προπονητής, δεν σώζεται. Μάλιστα. Η ομάδα έχει ένα συγκεκριμένο πλάνο παιχνιδιού,
Έχει ένα συγκεκριμένο τρόπο. Έχει φέρει παίκτες για να υποστηρίξει αυτό το πλάνο. Έχει 38 ελλείψεις οι οποίες δεν μπορούν να καλυφθούν με την αλλαγή συστήματος. Εντάξει. Ναι. Και από εκεί και πέρα, αυτό που θα κάνει ο ΠΑΟΚ είναι να αν δώσει τον προπονητή, αυτό είναι να πυροβολήσει το πόδι του για φέτος. Εκτός, το ξαναλέω, εάν δώσει χρόνο στον Καρσία, ωραία, αυτό θα, πει ότι κοίταξε να δώσει, πάρε νομίζω την ομάδα και φτιάξτε για πολλά χρόνια. Ναι. Κάνε αυτό που μπορείς εσύ, ωραία, επειδή ξέρει και την ομάδα Καρσία. Ό,τι γίνει φέτος. Ναι, πιθανόν. Και ό,τι γίνει, και μέσα από αυτό το ό,τι γίνει μπορεί να χτυπήσει και ένα πρωτάθλημα, γιατί ο Γκαρσία δεν είναι ξένος, την ξέρει την ομάδα. Δεν θα χρειαστεί καθόλου χρόνο προσαρμογής, ναι. Εντάξει, ναι, και ξέρει και τους πιτσιρικάδες, και από εκεί και πέρα δείξει ό,τι είναι να γίνει στο τέλος, ας γίνει. Διπλό μέσα στην Ισπανία και μετά με τα αν θα τα δούμε. Αν φύγει ο Φερέιρα τελικά. Ένα τελευταίο. Εάν φύγει τώρα ο προπονητής, για μένα ο κύκλος του κλείνει με επιτυχία για αυτό που θέλει να κάνει ο ΠΑΟΚ στο οικονομικό κομμάτι. Όχι στο κομμάτι των τίτλων. Μάλιστα. Διότι, να πω δύο κουβέντες και κλείνω. Ναι. Πρώτον, σου έφτασε την αξία του Γιαννούλη στα 10 εκατομμύρια. Σωστά. Ναι, σωστά. Είναι στα σύν του, το πιστώνεται αυτό. Και του Τζόλι και του Μιχαηλίδη. Ναι. Περίμενε. Ναι. Σου έφτιαξε την αξία του Μίσιτς στα 10 εκατομμύρια. Που αν το παιδί ήταν ok, θα είχε κλείσει τον ΠΑΟΚ και τώρα θα ήταν βασικός και θα έκανε 10 εκατομμύρια. Ναι. Σωστό. Ναι, είναι στα σύν του. Είναι στα σύν του αυτά. Βεβαίως. Ο Τζόλης αυτή τη στιγμή κάνει 15 εκατομμύρια για να τον αγοράσεις και ο Μιχαηλίδης κάνει 8 με 9. Αυτά τα λεφτά, άμα τα βάλεις κάτω, είναι ένα 50 εκατομμύρια. Όσο άνοιγμα είχε ο ΠΑΟΚ την προηγούμενη τριετία, ή όσες πωλήσεις έκανε στα 7 χρόνια Σαββίδη, σου έβγαλε ο Φερέιρα μέσα σε. Να κάνω τον αντίλογο. Χωρίς να σημαίνω διαφωνώ. Μπορεί μόνο να σου πει κάποιο. Για οικονομικό κομμάτι μιλήσω. Για οικονομικό θα μιλήσω. Για το οικονομικό θα μιλήσω. Ότι με τον τρόπο που κοουτσάρισε την ομάδα στα μάτς με την Κράσνονταρ, έχασες την τεράστια ευκαιρία να πας στο Champions League. Ενώ δεν το έχεις προγραμματίσει αρχικά. Αυτά, βάζουμε στη ζυγαριά, τα βάζουμε όλα, έτσι. Ναι, αυτά όμως, εφόσον δεν τα έχεις προγραμματίσει. Δεν είχες εσύ ετοιμάσει την. Δεν είχες. Βεβαίως. Βρέθηκες εκεί όμως. Βρέθηκες εκεί, αλλά όπως βρέθηκες εκεί θα μπορούσε να μην βρεθείς εκεί. Ναι. Σωστό. Ναι, αλλά βρέθηκες. Ο Λουτσέσκου αποκλείστηκε. Άστο, μην το συζητάς. Έγινε στράτε. Σε φιλώ. Σε ευχαριστώ. Πάμε εδώ. Καλημέρα σας. Και συγγνώμη που περιμένατε, ναι. Παρακαλώ. Ναι. Δεν θέλει. Εδώ. Γεια σας. Ναι. Έλα Κωστάκη, καλημέρα. Καλώς τον, ναι. Έλα Κωνσταντίνε. Τι έγινε, χρόνια πολλά σε όλους τους Έλληνες. Σε Έλληνες στην Ελλάδα μας. Ακριβώς. Και στους εορταζόμενους. Βεβαίως. Και Νέστορες είχαμε και Δημήτριδες και Δημητρούλες και Τάκηδες και Τζίμιδες και τα πάντα. Κάτσε ναι, και Νέστορες, να σταματήσω λίγο γιατί είμαι στο 15ο γύρο να πούμε. Σας ακούω. Τελειώνω. Λοιπόν, άκου να τις Κώστα. Ναι. Είπε ο Στράτος κάτι ο φίλος. Αν είναι το οικονομικό θέμα, ας πούμε, τι έκανε ο Φερέιρα. Αν φύγει. Δεν ξέρουμε, αλλά κατά 99% θα πει. Έτσι δείχνει. Λοιπόν, ναι, αλλά εμείς δεν μπορούμε να σταθούμε μόνο σε αυτό που έκανε με το financial fair play. Και ο παδός του ΠΑΟΚ, επειδή συνήθισες τώρα στα κύπελα και στα πρωταθλήματα, δεν μπορεί να βλέπει την ομάδα, δηλαδή να βγάζει παίχτες, να αυξάνεται η αξία τους. Δεν είναι αυτό το στυλ. Δεν είσαι Αστέρας Τρίπολης, δεν είσαι Πανετολικός, δεν είσαι Ξάνθη. Θέλει να σηκώσει τίτλος. Αυτή τη στιγμή, αν δεν ήταν έτοιμη για κάτι τέτοιο, ο Ρέμπε, ξέρω εγώ, να ψήνει κανέναν άλλον προπονητή, μας έκανε Παλμέρα στη μεγάλη χάρη και σε είδα αδιάβαστο, δεν ήξερες ότι είναι από το Σάο Πάο. Δεν το, πού να το ξέρω, δεν είναι. Εγώ είμαι Βάσκο. Ναι. Είμαι Βάσκο Νταγκάμα, όχι Ντεγκάμα, Βάσκο Νταγκάμα. Έχω και φανέλα. Έχω φανέλα άσπρη με μαύρη λωρίδα με κόκκινο σταυρό. Έχω φανέλα. Πολλά χρόνια. Ο Σάο Πάολο έχει και άλλες τρεις ομάδες τεράστιες στην Κορίνθια. Ο Άγιος Παύλος να το μεταφράζει στο Σάο Πάολο. Δεν πάει σε τυχαία πόλη. Άμπραβο. Λοιπόν, καλά είναι να πάρουμε τον Γκαρσία. Δεν ξέρω αν έχει το προπονητή δίπλωμα από το παιδί. Όχι, δεν το έχει ακόμα. Τώρα, αν έρθει ο Παύλο. Αν επιλεγεί ο Παύλο. Πρέπει να ρισκάρουμε. Δεν γίνεται αυτή τη δουλειά. Να έρθει πάλι κανένα Στανόγιβιτς, κανένα Στούντορ. Συμφωνώ. Λοιπόν, θα σε πω ένα απλό παράδειγμα έτσι να γελάσουμε και λίγο. Να κάνω καλά μπορεί. Το Memorial του νοσοκομείου στη Νέα Υόρκη έχει ένα προϊστάμενο Ιταλό, του γυαλίζει μια αναισθησιολόγο, την κλέβει, τραβάει για Πορτορίκο. Μένουν οι άνθρωποι, πώς έκανε ο Ρωμάνος με τους συμπεράδες, το γυάλισαν τα κατημέρια.
Λοιπόν, είναι, άκου να δεις, είναι ένας εργάτης εκεί πέρα, ένα παιδί στα πλυντήρια από τη Χαλάστρα. Εσείς, έχω τον Κώστα να πούμε. Στα πλυντήρια είστε. Έγινε. Με παίρνω τηλέφωνο. Κώστα, πόσο παίρνεις στο Ιπποκράτη στα πλυντήρια? 900 στάρκα μετά από το 32 χρόνια, 33. Ναι. Έρχεσαι στο Μεμόριαλ με καμιά 20 χαρτιά. Έρχομαι. Ναι. Πάω και. Φερέιρα τώρα εγώ. Ναι. Πόσα ρε παιδιά σεντόνια έχουμε? 10.000. Πώς να σηκώσω ρε φίλε εγώ τα 10.000 σεντόνια με τα 800? Πού ήμουν μαθημένος στα 800, ναι. Α, ναι. Δηλαδή έχω να κάνω με, ας πούμε, με 50 ράτσες μέσα, δεν με ακούνε, δεν με κάνουν. Όσο και φιλότιμος, μετά θα πάω στο Σικάγο. Ποιος είναι στο νοσοκομείο του Σικάγο? Έλα εδώ, μπορεί μου. Πρόσεξε, και κάτι άλλο. Ο προηγούμενος που ήταν πριν από σένα είχε κάνει θαύματα και παπάδες. Δηλαδή, ο Φερέιρα αλλιώς θα ήταν αν ερχόταν μετά από μια αποτυχημένη, χρονιά, μετά από ένα καταστροφικό, ας πούμε, πρωτάθλημα, θα ήταν αλλιώς. Ναι, ήρθε μετά από τη σεζόν, λοιπόν, έτσι, με το ΑΕΚ το πρωτάθλημα, το 2W. Και ο Στέλιος, έτσι ακριβώς, για τις γνωριμίες. Ο Παύλος είναι ανοιχτές οι πόρτες παντού. Λοιπόν, είναι σαν να λες εμένα που ξέρω στην οικοδομή της μητέρας μου τώρα. Τον κύριο Βασίλη και την κυρία Άννα και την κυρία Σοζάνα να πάνε να ανοίξουν απέναντι καφενείο. Καφετέρια. Δεν γίνεται. Ναι. Ενώ άμα πας εσύ, ξέρεις λαό, θα σηκωθεί το καφενείο. Εγώ θα είμαι μόνος με τον Παρπαβασίλη, την Άννα και τη Σοζάνα. Τι να λέμε τώρα. Διπλό πάμε στην Ισπανία! Παύλο, διπλό στην Ισπανία! Και όλα τα άλλα θα τα πούμε αύριο. Φιλιά! Λοιπόν, φιλιά. Πάμε να σηκώσουμε το πρωτάθλημα. Φιλιά. Πάμε. Εδώ. Γεια σας. Μην καλείτε άλλο. Αυτές οι τρεις τελευταίες γραμμές. Ναι. Όχι. Εδώ. Ποιος? Ναι. Καλώς το παιδί. Ποιος? Αυτός. 1-0. Καλώς τον. Έλα Δημητράκη. Τι γίνεται? Χρόνια πολλά αδερφέ μου. Χρόνια πολλά να χαίρεσαι τη γιορτή σου. Να είσαι ευτυχισμένος. Ευχαριστώ πολύ και αντεύχομαι και τις καλύτερες ευχές σε όλους. Ναι. Όλα καλά. Όλα καλά και ευτυχώς που υπάρχει και ο ΠΑΟΚ. Και γεμίζουν με αθλητικό ενδιαφέρον οι καθημερινές μας. Έτσι είναι, φίλε. Έτσι. Αυτό που έχετε κάνει φέτος δεν έχει ξαναματαδεί κανένας. Δεν ηρεμούμε ποτέ. Κάποιος είχε πει, νομίζω πρέπει να ήταν ο φίλος μου ο Αντώνης, είχε πει ότι δεν θα πάθουμε ποτέ εγκεφαλικό. Είμαστε εκπαιδευμένοι. Έτσι. Καμία μέρα. Λοιπόν. Και σας ευχαριστώ που υπάρχετε. Γουστάρουμε, ρε. Γουστάρουμε. Εμείς δεν μπορούμε να είμαστε σε ύπνωση. Δεν γίνεται. Βράζει το αίμα μας. Τι να κάνουμε. Έτσι, ζούμε γι' αυτό. Δεν μας βάζει κανένας με το ζόρι, έτσι δεν είναι. Όποιος δεν μπορεί, παιδιά, πάει και ασχολείται με τον μπάντμιντον, κυνηγάει πεταλούδες σε ένα λιβάδι. Όχι, είναι υγεία. Εμείς γουστάρουμε, ρε παιδί μου. Είναι, αυτό το πράγμα είναι μέσα στην ζωή μας. Έτσι. Εμένα μου αρέσει αυτό. Μ' αρέσει όταν ακούω, ας πούμε, οπαδούς εκεί πέρα που αγωνιούν για την ομάδα τους. Όπως και εγώ αγωνιώ για τη δικιά μου. Σας ευχαριστώ και πάλι. Να είστε καλά και καλή συνέχεια να έχετε και καλή επιτυχία. Γεια σου Δημητράκη μου. Να είσαι γερός. Λοιπόν, είπα. Κάτσε, χαλή. Άτσι. Ελλάς Ότο Σέρβις, 47-43-12. Εκεί τα πάντα. Φανοποιείο, βαφείο. Εκεί τμήμα εγραϊριοκίνησης. Τα πάντα. Όπως βέβαια δεν ξεχνάτε, Ρίτζεσι Καζίνο Θεσσαλονίκη. Σε έναν υπέροχο χώρο. Με το χαμόγελο στα χείλη. Με σύνεση, με μέτρο παίζουμε σε αυτόν τον τρόπο διασκέδασης. Ο απόλυτος προορισμός και με ανοιχτούς χώρους, υπαίθριους, το Ρίζες Καζίνο Θεσσαλονίκη που ελπίζουμε γρήγορα να φύγει το βάσανο και να ξανακάνουμε εκεί υπέροχες βραδιές, παρουσίαση με κατάμεστο το αμφιθέατρο Βεργίνα, να δούμε την Παοκάρα όπως κάναμε όλα αυτά τα χρόνια σπερουσιάσεις και εκεί. Ο Γιάννης Κιώσης, οι φίλοι μας, η Ρεβέκα, όλα τα παιδιά μας υποδέχονται κάθε φορά με ανοιχτές αγκάλες, όποιο ραδιόφωνο και αν ήμασταν. Αυτό είναι, έχει γράψει ιστορία εκεί το μέρος, έχει γράψει ιστορία. Άρα, φεύγοντας, λέμε ότι... Γιαννάρα μου, να σε καλά, να χαίρεσαι τα κοριτσάκια σου, φίλε. Να χαίρεσαι τα κοριτσάκια σου. Άρα, τι λέμε, σε πρώτη φάση, ότι στις 8 θα τα ξαναπούμε. 8 η ώρα θα είμαστε εδώ για το pre-game. Να είστε σε εγρήγορση, να είστε σε επιφυλακή. Θα επικοινωνήσουμε μαζί σας για να κάνουμε την παγκόσμια ραδιοφωνική μας βόλτα. Όμορφα, ωραία, να επικοινωνήσουμε στο pre-game του αγώνα. 2 ώρες πριν το match, δηλαδή 8 η ώρα, ώρα Ελλάδας. Και εσείς που έχετε διαφορά ώρα στις Αυστραλίες, Αμερικές κτλ. Να επικοινωνήσουμε, να είστε απίκο. Αν θέλετε και δεν είστε στην παρέα μας ήδη, στο inbox του αθλητήριου στέλνετε
τα μηνυματάκια σας με το τηλέφωνο για να μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε μαζί σας. Καλό θα είναι μην το βγάζετε στον τοίχο, γιατί ο καθένας... τι να πω. Καλό θα ήταν να μην υπάρχει σε δημόσια θέα το κινητό σας. Είναι προσωπικό δεδομένο, έτσι. Μου γράφετε εκεί λοιπόν το τηλέφωνό σας για να επικοινωνήσουμε μαζί σας το βράδυ στο 2 ώρα 8 με 10 που θα κάνουμε σύνδεση με την Ισπανία, που θα υπάρχει μετάδοση του αγώνα, που θα παρακολουθήσουμε άλλο ένα βράδυ ευρωπαϊκό, πιθανότατα το τελευταίο μάτς του Αμπέλ Φερέιρα. Μακάρι να αποχαιρετήσει ο συγκεκριμένος άνθρωπος με ένα διπλό σήμερα, με μία νίκη, να συνεχίσει την Παλμέιρας και μετά να δούμε μετά το διπλό αν ο αντικαταστάτης θα είναι ο Πάμπλο, αν θα είναι κάποιος άλλος, αν εδώ είμαστε να τα συζητάμε, όρεξη να έχουμε, οπλιστείτε με κουράγιο, με δύναμη, μην σκύβετε το κεφάλι, μην απογοητεύεστε, μην πέφτεστε σε κατάθλιψη, θέλει το κεφάλι ψηλά με το χαμόγελο να τα αντιμετωπίσουμε όλα αυτά που συμβαίνουν γύρω μας. Όλα αυτά. Εγώ θα πω και κάτι άλλο που το λέω συνέχεια. Μην βλέπετε ειδήσεις. Μην βλέπετε ειδήσεις τηλεόραση. Ενημερωθείτε, μπείτε σε ένα site, δείτε τι γίνεται. Γύρω, δύο λεπτά και γεια σας. Μην βλέπετε. Δεν αντέχετε αυτό το πράγμα. Δεν αντέχετε. Σου έρχεται να βγεις να παγγείλεις καριωτάκι μετά και να τραγουδήσει Μαρινέλα άνοιξε πέτρα. Αυτά. Φεύγω. Θυμίζω. Λαδόκολα από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιο, η εξαιρετικά πεντανόστιμα εκλεκτά, ο Θιβετιανός μοναχός απαρνιέται την αιώνια αποχή του από το κρέας και πάει και πέφτει πάνω στην παντσέτα και γίνεται ο ρημαγδός και στο σουβλάκι το χοιρινό και στα κοκαλάκια και στα υπέροχα πράγματα που φτιάχνει, ετοιμάζει ο Δημήτρης από την Λαδόκολα από το Κορδελιό στο Χαρμάνκιο και ο χώρος δίπλα ανοιχτός, άπλα τα τραπέζια με ασφάλεια για να είμαστε όλοι ασφαλείς και φυσικά για καυσόξυλο. Φυτάς, αυτός είναι ο νούμερο ένα προορισμός, εξαιρετικός, οι άλλοι τον βλέπουν με το κιάλι, γιατί αυτός είναι πολύ μπροστά, αποθηκευμένα εδώ και καιρό και βελανιδιά και οξιά και τα πάντα, Όλγας 206. Και ήδη μπάρμπεκιου και κάρβουνα και τα συναφή. Και βέβαια Tenta Home, αντιενεμική ζελατίνα, πρώτος, κλείστε το μπαλκόνι σας, εξοικονομείτε ένα δωμάτιο, προστατεύετε τα φυτά σας, υπάρχει χώρος αποθηκευτικός και κερδίζετε και σε ζεστασιά το χειμώνα. Tenta Home 430-011, αυτός είναι ο κυρίαρχος. Μην καλείτε άλλο, πρέπει να φύγω, να μην φάω την ώρα των παιδιών, δεν κάναμε και διάλειμμα σε 9.30. Θα τα πούμε πρώτο Θεός αύριο στις 8, μάλλον σήμερα στις 8. Σήμερα στις 8 το βράδυ θα είμαστε εδώ για το pregame. Ζουμου σου λέμε και κάθε πίκρα καίμε, έρχεται Κόλκας Μπατμανίδης, bye, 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 bye.